Υπάρχουν άνθρωποι που έρχονται στη ζωή σου σαν ψίθυροι και χωρίς να το καταλάβεις, αλλάζουν τον τρόπο που αναπνέεις. Άλλοι διασχίζουν τη ζωή σου σαν καταιγίδες, αναστατώνοντας τα πάντα, και όταν φεύγουν αφήνουν ερωτήματα που φαίνονται αδύνατα να απαντηθούν. Γιατί ήρθε αυτός ο άνθρωπος? Γιατί νιώθω ότι τον ήξερα ήδη? Γιατί ακόμα και με τον πόνο δεν μπορώ να απομακρυνθώ? Αν έχεις αναρωτηθεί αυτά τα ερωτήματα, αυτό το βίντεο είναι για εσένα. Σήμερα θα μπούμε μαζί σε ένα από τα πιο βαθιά και μυστηριώδη πεδία της ψυχής, την καθορισμένη αγάπη. Αλλά δεν θα το κάνουμε από ρομαντική σκοπιά, ούτε από τις μαγικές συνταγές που κυκλοφορούν. Θα το κάνουμε με τις διδασκαλίες ενός από τους πιο σημαντικούς ψυχολόγους στην ιστορία, του Καρλ Γιούγκ. Θα εξερευνήσουμε πώς η άποψή του για το ασυνείδητο, την ψυχή και τη συνδεσιμότητα των αρχέτυπων μπορεί να σε βοηθήσει να καταλάβεις αν αυτός ο άνθρωπος που καταλαμβάνει το μυαλό σου είναι εκεί για λόγους πεπρωμένου ή πληγής. Ο Γιούγκ έλεγε ότι οι άνθρωποι που ελκύουμε δεν είναι τυχαίοι, αλλά είναι καθρέφτες. Είναι ζωντανές προβολές εκείνων των πραγμάτων που δεν έχουμε καταφέρει να αναγνωρίσουμε, να ενσωματώσουμε ή να θεραπεύσουμε μέσα μας. Και όταν το κατανοήσουμε αυτό, η αγάπη δεν μετατρέπεται σε μια απελπισμένη καταδίωξη, αλλά σε έναν δρόμο αυτογνωσίας και βαθιάς ανάπτυξης. Αυτό το βίντεο θα σε μεταμορφώσει, γιατί δεν θα μιλήσουμε μόνο για τον άλλον, θα μιλήσουμε για εσένα, για τους δεσμούς σου, για τις πληγές που κουβαλάς από την παιδική σου ηλικία και που χωρίς να το καταλάβεις τις επαναλαμβάνεις ξανά και ξανά στις σχέσεις σου. Και θα δούμε επίσης πώς αυτές οι πληγές μπορεί να γίνουν πύλες προς μια πιο συνειδητή, πιο ελεύθερη, πιο αυθεντική αγάπη. Καθ' όλη τη διάρκεια αυτού του περιεχομένου, θα σου παρέχουμε εργαλεία βασισμένα στην ψυχολογία του Γιούγκ που θα σου επιτρέψουν να καταλάβεις αν αυτός ο άνθρωπος που σήμερα καταλαμβάνει το μυαλό και την ψυχή σου είναι κάποιος που ήρθε για να σου διδάξει ένα μάθημα ή για να μείνει. Και θα το κάνουμε χωρίς κλισέ, χωρίς άδειες υποσχέσεις, με αλήθεια, με βάθος, με ψυχή. Θέλω να ξέρεις κάτι. Η καθορισμένη αγάπη από την οπτική του Γιούγκ δεν είναι κάτι που αναζητάς, είναι κάτι που αποκαλύπτεται, αλλά μόνο αν είσαι έτοιμος να κοιτάξεις μέσα σου, γιατί η ψυχή δεν ερωτεύεται τον άλλον, ερωτεύεται αυτό που βρίσκει από τον εαυτό της στον άλλον. Και αυτό, αγαπητέ θεατή, μπορεί να είναι η πιο όμορφη φώτιση ή η πιο επώδυνη σύγκρουση. Ίσως σήμερα βλέπεις αυτό το βίντεο γιατί δεν μπορείς να αφήσεις κάποιον, γιατί νιώθεις ότι υπάρχει ένα αόρατο νήμα που σας ενώνει πέρα από το χρόνο, τον πόνο, τη λογική. Ή ίσως αρχίζεις μια νέα σχέση και αναρωτιέσαι αν αυτή τη φορά είναι διαφορετική, αν αυτός ο άνθρωπος είναι ο κατάλληλος, αν υπάρχουν σημάδια που επιβεβαιώνουν ότι νιώθεις. Αυτό το βίντεο θα σου απαντήσει σε αυτά από τα πιο βαθιά μέρη της ψυχής σου. Μας δίδαξε ότι το συλλογικό ασυνείδητο φυλάσσει σύμβολα, εικόνες, ενστίκτους και ενέργειες που διαπερνούν τις γενιές. Ότι η αγάπη συχνά ξυπνά όχι από τη λογική, αλλά από εκείνα τα αρχαία μέρη όπου οι μύθοι ακόμα αντιχούν. Και γι' αυτό η αληθινή αγάπη δεν φαίνεται πάντα όπως την περίμενες. Κάποιες φορές πονάει, κάποιες φορές σε αναστατώνει, κάποιες φορές σε μεταμορφώνει, αλλά πάντα σε καλεί. Εδώ δεν ήρθαμε να σου πούμε παραμύθια. Ήρθαμε να σου προσφέρουμε συνείδηση, να σε καλέσουμε να κοιτάξεις τις σχέσεις σου με καινούρια μάτια. Να μάθεις να αναγνωρίζεις πότε κάποιος είναι πραγματικά ένα δώρο του πεπρωμένου και πότε είναι μια επανάληψη μεταμφιεσμένη. Γιατί δεν είναι ό,τι λάμπει αγάπη και δεν είναι ό,τι πονάει απώλεια. Θα μιλήσουμε για τη συγχρονικότητα, αυτή την έννοια που ο Γιούγκ ανέπτυξε για να εξηγήσει γιατί συγκεκριμένα άτομα εμφανίζονται στη ζωή σου την ακριβή στιγμή που τα χρειάζεσαι. Θα μιλήσουμε για τις προβολές, για το πώς πολλές φορές δεν ερωτεύεσαι το πραγματικό άτομο, αλλά την εικόνα που έχεις χτίσει εσύ ο ίδιος.
και θα σου μάθουμε πώς να αποδομήσεις αυτή την εικόνα για να δεις τον άλλον όπως πραγματικά είναι. Αλλά θα μιλήσουμε και για τις ψυχές που συναντιούνται αληθινά, για τις σχέσεις που δεν χρειάζονται χειρισμούς και αιμονές γιατί στηρίζονται στην αυθεντικότητα, στην αλήθεια και στον σεβασμό. Και θα μάθεις να τις αναγνωρίζεις γιατί υπάρχουν σαφή, βαθιά και πνευματικά σημάδια που θα σε βοηθήσουν να διακρίνεις την αγάπη που είναι καθορισμένη από την αγάπη που είναι εξαρτημένη. Αυτό το βίντεο δεν είναι μόνο για εκείνους που είναι σε σχέση, είναι για εκείνους που αγάπησαν, για εκείνους που έχασαν, για εκείνους που δεν καταλαβαίνουν γιατί δεν μπορούν να ξεχάσουν. Είναι για εκείνους που θέλουν να σταματήσουν, να επαναλαμβάνουν τα ίδια μοτίβα, για εκείνους που θέλουν να αγαπήσουν χωρίς να χαθούν, για εκείνους που είναι έτοιμοι να μεταμορφώσουν τον τρόπο που συνδέονται. Εδώ θα αγγίξουμε ευαίσθητα θέματα. Θα σου κάνουμε ερωτήσεις που ίσως δεν έχεις κάνει ποτέ στον εαυτό σου και μπορεί κάποιες απαντήσεις να σε φέρουν σε αμηχανία. Αλλά αυτή η αμηχανία είναι μέρος της διαδικασίας της αφύπνισης. Κι αν μείνεις μέχρι το τέλος, σου υπόσχομαι ότι θα δεις τη σχέση σου από ένα άλλο επίπεδο συνείδησης. Πολλοί ψυχολόγοι αποφεύγουν να μιλήσουν για την καθορισμένη αγάπη, γιατί τη βλέπουν ως μια πολύ μυστικιστική ή ρομαντική ιδέα. Αλλά εκείνος δεν την απέφυγε γιατί καταλάβαινε ότι υπάρχουν διαδικασίες της ψυχής που δεν μπορούν να εξηγηθούν μόνο με λογική, ότι υπάρχουν σχέσεις που ξεφεύγουν από την επιφανειακή ανάλυση και ότι όταν τις αναγνωρίζεις, ανοίγουν πόρτες που αλλάζουν για πάντα τον τρόπο που αγαπάς. Ίσως δεν ήταν η κατάλληλη στιγμή για να δεις αυτό το βίντεο. Ίσως το βρήκες χωρίς να το ψάξεις. Αλλά αν είσαι εδώ, υπάρχει λόγος. Και αν είσαι εδώ, είναι γιατί η ψυχή σου σε έφερε. Γιατί υπάρχει ένα μέρος σου που είναι έτοιμο να καταλάβει την αγάπη από έναν πιο υγιή, πιο πραγματικό, πιο βαθύ τόπο. Και αν η απάντηση δεν θα είναι μία μαγική φόρμουλα, θα είναι μία πυξίδα, αυτό το βίντεο θα είναι ο συναισθηματικός χάρτης σου. Γιατί όταν τελειώσουμε θα ξέρεις με σαφήνεια αν αυτό το άτομο είναι μία ευκαιρία εξέλιξης ή μία ψευδαίσθηση που σε κρατάει παγιδευμένο. Και θα το καταλάβεις όχι γιατί στο λέω εγώ, αλλά γιατί θα το νιώσεις στο σώμα, στο μυαλό, στην καρδιά σου. Δεν χρειάζεται να είσαι ψυχολόγος για να καταλάβεις όσα θα μοιραστούμε. Χρειάζεσαι θάρρος. Θάρρος να κοιτάξεις μέσα σου, να κάνεις στον εαυτό σου αληθινές ερωτήσεις, να σταματήσεις να κρατάς ό,τι σε πληγώνει, να αναγνωρίσεις το τι είναι και να αφήσεις ό,τι φαίνεται να είναι. Θα μιλήσουμε για το άνιμα και το άνιμους, τα αρχέτυπα του Γιούγκ που ζουν μέσα σου και που καθορίζουν τη συμπεριφορά σου. Θα ανακαλύψεις πώς αυτές οι ενέργειες επηρεάζουν την έλξη σου, τις προσδοκίες σου και τις ρήξεις σου. Και όταν το καταλάβεις, θα σταματήσεις να επιλέγεις από το τραύμα και θα αρχίσεις να επιλέγεις από τη συνείδηση. Αν ποτέ έχεις πει στον εαυτό σου, νιώθω ότι αυτό το άτομο είναι προορισμένο για μένα, αλλά δεν ξέρω πώς να το επιβεβαιώσω. Αυτό το βίντεο θα σου δώσει τα εργαλεία για να απαντήσεις από την εσωτερική σου αλήθεια, όχι από την εξάρτηση. Και αν ποτέ σκέφτηκες, γιατί δεν μπορώ να τον ξεχάσω, εδώ θα καταλάβεις αν αυτό είναι αγάπη ή απλά μία μη λυμμένη προβολή. Δεν είσαι τρελός για το πώς νιώθεις. Δεν είσαι σπασμένος γιατί αγαπάς εκείνον που σε πλήγωσε. Είσαι άνθρωπος, είσαι ζωντανός και είσαι έτοιμος να καταλάβεις ότι η αγάπη δεν ενώνει μόνο τους ανθρώπους, αποκαλύπτει και τις σκιές και μόνο όποιος διαπερνά τη σκιά του μπορεί να αγαπήσει με φως. Αυτό το κανάλι υπάρχει γιατί πιστεύουμε ότι η ψυχολογική γνώση μπορεί να σου σώσει τη ζωή, μπορεί να σε βοηθήσει, να αφήσεις, να θεραπεύσεις, να κατανοήσεις τον εαυτό σου. Και αν αυτές οι λέξεις αγγίζουν την ψυχή σου, μείνε μαζί μας. Μείνε γιατί σήμερα μπορεί να ξεκινήσει μια καινούρια φάση στην συναισθηματική σου πορεία. Αν αυτό το περιεχόμενο ήδη αρχίζει να αντυχεί μέσα σου, θέλω να προετοιμαστείς γιατί αυτό που έρχεται δεν θα είναι απλά πληροφορία, θα είναι μια συναισθηματική, μεταμορφωτική, θεραπευτική εμπειρία.
Θα ακούσεις λόγια που ίσως χρειαζόσουν εδώ και χρόνια και το καλύτερο απ' όλα είναι ότι θα γίνουν δικά σου. Αυτό δεν θα είναι άλλο ένα βίντεο, θα είναι ένα πριν και μετά. Ο Γιούγκ υποστήριζε ότι οι άνθρωποι συναντιούνται όταν έχουν ήδη συναντήσει τον εαυτό τους. Αυτή η ισχυρή φράση είναι η καρδιά του περιεχομένου που είσαι έτοιμος να ενσωματώσεις στη δική σου ζωή. Γιατί η ερώτηση που πολλοί θέτουν είναι «Αυτό το άτομο είναι για μένα». Δεν μπορεί να απαντηθεί με λογική, φόβο ή ανάγκη. Μπορεί να απαντηθεί μόνο από την ψυχή, από μια συνείδηση που έχει τολμήσει να γνωρίσει τον εαυτό της, ακόμα και στις πιο άβολες σκιές της. Για το Γιούγκ, η αληθινή αγάπη είναι μια εκδήλωση της εξατομίκευσης, δηλαδή της διαδικασίας κατά την οποία ένα άτομο γίνεται ο εαυτός του. Γι' αυτό ο Γιούγκ μιλούσε για την αγάπη όχι ως εξωτερικό πεπρωμένο που έρχεται απότομα, αλλά ως φυσικό αποτέλεσμα μιας εσωτερικής πορείας. «Δεν υπάρχει αφύπνιση της συνείδησης χωρίς πόνο», έλεγε. Και η αγάπη, όταν είναι αυθεντική, μας αφυπνίζει αναπόφευκτα. Όχι με φαντασιώσεις, αλλά με αλήθειες. Τότε, πώς να καταλάβεις αν αυτό το άτομο είναι για εσένα? Το πρώτο κλειδί από την ψυχολογία του Γιούγκ είναι να αναρωτηθείς. Αυτή η σχέση με προσκαλεί να εξελιχθώ ή με αφήνει καθυλωμένο. Ο Γιούγκ δίδασκε ότι κάθε σημαντική συνάντηση ξυπνάει μια εσωτερική σύγκρουση, γιατί η ψυχή θέλει να κινηθεί. Αν αυτό το άτομο ξυπνά μέσα σου κομμάτια που είχες ξεχάσει, επιθυμίες, πληγές, κλίσεις, ερωτήματα, βρίσκεσαι μπροστά σε έναν σημαντικό καθρέφτη. Δεν είναι εγγύηση παραμονής, αλλά σίγουρα εγγυάται μεταμόρφωση. Υπάρχει μια πολύ κοινή σύγχυση, να νομίζουμε ότι η καθορισμένη αγάπη είναι άνετη. Ο Γιούγκ θα έλεγε το ακριβώς αντίθετο. Η αγάπη που έρχεται στη ζωή σου με πραγματικό σκοπό σε αποδιοργανώνει, σε αποσταθεροποιεί, σε αντιμετωπίζει με τον ίδιο σου τον εαυτό, γιατί δεν έρχεται για να σε ευχαριστήσει, έρχεται να σε αποκαλύψει. Ο Γιούγκ έγραφε «Αυτό που αρνείσαι σε υποτάσσει, αυτό που αποδέχεσαι σε μεταμορφώνει και σε μια αυθεντική σχέση. Ο άλλος συχνά ενσαρκώνει ακριβώς αυτό που δεν ήθελες να δεις. Ας κάνουμε μια άσκηση. Κλείσε τα μάτια και σκέψου αυτό το άτομο. Ποιες συναισθηματικές αντιδράσεις σου προκαλεί? Ποια μέρη του εαυτού σου αναδύονται όταν είσαι μαζί του? Ποια αναμνήσεις από το παρελθόν φαίνεται να ενεργοποιούνται? Τώρα, αναρωτήσουμε ειλικρίνεια. Βλέπω αυτό το άτομο όπως είναι ή όπως χρειάζομαι να είναι? Αγαπώ τον άλλον ή χρησιμοποιώ τον άλλον για να γεμίσω κενά που φοβάμαι να κοιτάξω? Ο Γιούγκ έλεγε ότι η συνάντηση δύο ανθρώπων είναι όπως η επαφή δύο χημικών ουσιών. Αν υπάρχει αντίδραση και οι δύο μεταμορφώνονται, αν παραμένεις ακριβώς ο ίδιος μπροστά σε αυτό το άτομο, είναι πιθανό να μην είσαι ερωτευμένος, αλλά άνετος. Η αληθινή αγάπη δεν είναι συντήρηση, είναι επέκταση, είναι φωτιά, είναι κίνηση της ψυχής, είναι συναισθηματική αλχημία. Και αν επαναλαμβάνεις μοτίβα, ελκύοντας πάντα τα ίδια είδη ανθρώπων με διαφορετικά πρόσωπα, αλλά την ίδια ουσία, ο Γιούγκ θα σου έλεγε ότι δεν αγαπάς, αλλά προβάλλεις. Οι προβολές είναι ασυνείδητες αυταπάτες που τοποθετούμε πάνω στον άλλον και συχνά τις μπερδεύουμε με σημάδια του πεπρωμένου, αλλά δεν είναι. Είναι πληγές που αναζητούν διέξοδο. Ο Γιούγκ προειδοποιούσε «Δεν φωτίζεσαι φαντασιώνοντας φιγούρες φωτός, αλλά κάνοντάς την σκοτάδι συνειδητό». Είσαι έτοιμος να κοιτάξεις το σκοτάδι σου με αγάπη? Είσαι έτοιμος να σταματήσεις να κυνηγάς την αγάπη που θα σε σώσει για να γίνεις εσύ αυτός που σώζεται? Γιατί η καθορισμένη αγάπη δεν έρχεται όταν έχεις ανάγκη. Έρχεται όταν είσαι έτοιμος. Έρχεται όταν δεν τη χρειάζεσαι πλέον, γιατί η ψυχή δεν την απαιτεί, την αναγνωρίζει. Πάμε με μία άλλη ενδοσκοπική άσκηση. Γράψε σε ένα χαρτί τι έψαχνες όταν εμφανίστηκε αυτό το άτομο. Να είσαι σκληρά ειλικρινής. Έψαχνες ασφάλεια, επιβεβαίωση, συντροφιά, θαυμασμό, ή ήσουν ήρεμος με τον εαυτό σου και απλώς εμφανίστηκε κάποιος που αντίχησε μέσα σου σε αυτή την ηρεμία?
Ο Γιούγκ έλεγε ότι η ψυχή κινείται μέσω συμβόλων και οι άνθρωποι που έρχονται στη ζωή μας είναι επίσης σύμβολα. Τι συμβολίζει αυτό το άτομο για εσένα? Δεν είναι πάντα ό,τι νιώθεις αγάπη, μερικές φορές είναι εξάρτηση ή τραύμα που μοιράζεται ή μια βαθιά ανάγκη να μην είσαι μόνος. Και εκεί είναι που ο Γιούγκ μας καλεί να κάνουμε τη δουλειά της εσωτερικής απομάκρυνσης, να διακρίνουμε μεταξύ της ψυχής που επεκτείνεται και του εγώ που προσκολάται. Η καθορισμένη αγάπη δεν έχει την επίγουσα ανάγκη της εξάρτησης, έχει την ηρεμία εκείνου που ρέει χωρίς πίεση. Ένα από τα πιο δυνατά κόνσεπτς του Γιούγκ είναι αυτό του άνιμα και του άνιμους, τις εσωτερικές φιγούρες του αρσενικού και του θηλυκού που ζουν μέσα σε κάθε έναν από εμάς. Όταν προβάλλουμε το άνιμα ή το άνιμους, νιώθουμε ότι είναι η αγάπη της ζωής μας, όταν στην πραγματικότητα είμαστε ερωτευμένοι με μια μη ολοκληρωμένη εσωτερική εικόνα. Γι' αυτό ο Γιούγκ έλεγε ότι ο ερωτισμός δεν είναι τίποτα άλλο από την προβολή του ασυνειδήτου μας πάνω σε έναν άλλον άνθρωπο. Οπότε πώς να καταλάβεις αν αυτό το άτομο είναι πραγματικό για εσένα ή αν είναι μόνο μια προβολή? Παρατήρησε αν μπορείς να το δεις να δεις τα ελαττώματά της χωρίς να πάψεις να την σέβεσαι. Παρατήρησε αν όταν δεν συμπεριφέρεται όπως περιμένεις, ο κόσμος σου καταραίει ή αν μπορείς να συνεχίσεις να αγαπάς από κατανόηση. Η καθορισμένη αγάπη δεν βασίζεται στην τελειότητα του άλλου, αλλά στην βαθιά αποδοχή της ανθρώπινης φύσης του. Ας μιλήσουμε για τη συγχρονικότητα. Ο Γιούγκ επινόησε αυτόν τον όρο για να περιγράψει αυτές τις ακριβείς συμπτώσεις, τόσο ισχυρές που φαίνεται να έχουν μια κρυφή έννοια. Αν αυτό το άτομο εμφανίστηκε ακριβώς τη στιγμή που κάτι μέσα σου άρχιζε να κινείται, μην το αγνοήσεις. Η συγχρονικότητα είναι η γλώσσα της ψυχής. Αλλά πρόσεξε, το ότι υπάρχει ένα σημάδι δεν σημαίνει ότι υπάρχει κοινό πεπρωμένο. Μερικές φορές είναι απλά ένα μήνυμα για σένα. Και εδώ έρχεται το πιο σημαντικό. Δεν θα έλεγα ποτέ ότι η αληθινή αγάπη είναι τέλεια. Θα έλεγα ότι είναι ολοκληρωμένη, ότι ενσωματώνει, ότι δεν σε αποτρέπει από τον πόνο, αλλά σου δίνει τα εργαλεία για να τον διασχίσεις με συνείδηση. Ότι δεν σου υπόσχεται ένα για πάντα, αλλά σίγουρα μια μεταμόρφωση για πάντα. Η καθορισμένη αγάπη, σύμφωνα με τον Γιούγκ, είναι αυτή που σε βοηθά να γίνεις αυτός που ήρθες να γίνεις. Άλλη μια άσκηση. Γράψε τα 3 πράγματα που σε πονάνε περισσότερο σε αυτό το άτομο. Μετά, δίπλα τους, γράψε 3 μέρη του εαυτού σου που θα μπορούσες να ενισχύσεις ώστε να μην εξαρτάσαι από αυτές τις πληγές. Θα δεις πως δεν πονάει μόνο αυτό που κάνει ο άλλος, αλλά και αυτό που έχεις παραμελήσει να προσφέρεις στον εαυτό σου. Ο Γιούγκ δίδασκε ότι ό,τι αναζητούμε έξω είναι μια κλίση για να ολοκληρωθούμε μέσα μας. Θυμήσου ότι ό,τι χρειάζεσαι περισσότερο να βρεις, βρίσκεται εκεί που λιγότερο θέλεις να κοιτάξεις, και αυτό ισχύει και για την αγάπη. Μερικές φορές πιστεύουμε ότι κάποιος είναι η ψυχή μας μόνο και μόνο, γιατί ενεργοποιεί μια έντονη συναισθηματική αντίδραση. Αλλά η ένταση δεν είναι πάντα σύνδεση. Κάποιες φορές είναι ενεργοποίηση τραύματος. Και αν δεν κάνεις αυτή τη διάκριση συνειδητά, θα επαναλάβεις τον ίδιο κύκλο με άλλο πρόσωπο. Μια καθορισμένη σχέση δεν είναι αυτή όπου όλα ρέουν μαγικά. Είναι αυτή όπου και οι δύο είστε πρόθυμοι να κοιτάξετε ο ένας τον άλλον, να διορθώσετε ο ένας τον άλλον, να στηρίξετε ο ένας τον άλλον και να αναπτυχθείτε. Είναι μια σχέση όπου υπάρχει ελευθερία, όχι εξάρτηση, όπου υπάρχει αλήθεια, όχι θέατρο, όπου υπάρχει διαδικασία, όχι στάση. Καθ' όλη τη διάρκεια αυτού του βίντεο δεν σου δίνουμε συνταγές, αλλά δρόμους. Γιατί δεν θέλουμε να προσκοληθείς σε μια ρομαντική ιδέα, αλλά να αγκαλιάσεις μια συναισθηματική αλήθεια. Και αυτή η αλήθεια είναι ότι δεν θα ξέρεις αν κάποιος είναι για σένα μέχρι να γίνεις εσύ για σένα πρώτα, μέχρι να στηρίξεις τον εαυτό σου, μέχρι να επιλέξεις τον εαυτό σου. Αν αυτή τη στιγμή είσαι προσκολλημένος σε κάποιον που δεν σε επιλέγει, αναρωτήσου,
Είναι αυτό αγάπη ή φόβος από το να μείνω μόνος? Γιατί θέλω αυτό το άτομο να επιβεβαιώσει κάτι που εγώ ο ίδιος δεν είμαι σίγουρος αν το έχω? Γιατί μερικές φορές πιστεύουμε ότι η καθορισμένη αγάπη είναι αυτή που μας σώζει, αλλά η αληθινή καθορισμένη αγάπη δεν σώζει, συνοδεύει. Δεν θα το ξέρεις πάντα τη στιγμή. Ο Γιούγκ έλεγε ότι η ζωή μπορεί να κατανοηθεί μόνο προς τα πίσω, αν και τη ζούμε προς τα εμπρός. Οπότε αν δεν είσαι σίγουρος τώρα, μην τιμωρείς τον εαυτό σου. Παρατήρησε, άκου, μάθε. Η ψυχή μιλάει με σιωπή, όχι με άγχος. Για να κλείσουμε αυτή την ενότητα, θέλω να σου αφήσω μια πρόκληση. Κατά τη διάρκεια μιας εβδομάδας, κάθε φορά που σκέφτεσαι αυτό το άτομο, μην αναρωτηθείς αν σε αγαπάει. Αν δεν μεγαλώνω με αυτή την εμπειρία, τότε εκεί βρίσκεται όλη η αλήθεια που χρειάζεσαι. Και αν αυτό το βίντεο σε έχει αγγίξει βαθιά, σε προσκαλώ να αφήσεις στα σχόλια τη φράση «Η αληθινή αγάπη με μεταμορφώνει, δεν με καταστρέφει». Άφησέ τη σαν σύμβολο ότι είσαι έτοιμος να αγαπήσεις με συνείδηση, να σταματήσεις να έχεις ανάγκη και να αρχίσεις να επιλέγεις. Υπάρχει μια διδασκαλία που άφησε ο Γιούγκ και που δεν πρέπει ποτέ να ξεχάσουμε όταν μιλάμε για την αγάπη. Η κύρια λειτουργία μιας σχέσης είναι να μας βοηθά να αναπτύξουμε την εσωτερική μας ολοκλήρωση. Αυτή η δήλωση αλλάζει εντελώς την προοπτική. Δεν πρόκειται να βρεις κάποιον που να ταιριάζει τέλεια μαζί σου, αλλά να βρεις κάποιον που να σε βοηθά να δεις τον εαυτό σου πλήρως, ακόμα και στις πλευρές που θα προτιμούσες να κρύψεις. Όταν ο Γιούγκ μιλούσε για την ψυχή, δεν το έκανε από τη θρησκευτική πνευματικότητα, αλλά από την ψυχολογική βαθύτητα. Για εκείνον, η ψυχή είχε τη δική της σοφία, τη δική της πρόθεση, μια κατεύθυνση εξελικτική. Και όταν η ψυχή νιώθει ότι χρειάζεται να αναπτυχθεί, θα έλξει ακριβώς τους ανθρώπους που θα επιταχύνουν αυτή την ανάπτυξη. Γι' αυτό η καθορισμένη αγάπη δεν είναι αυτή που σε αποφεύγει από τη σύγκρουση. Είναι αυτή που σε αντιμετωπίζει με το μέρος του εαυτού σου που δεν έχει ενσωματωθεί ακόμα. Αν βρίσκεσαι σε μία σχέση όπου σε οθεί να θεραπεύσεις παλιά τραύματα, να κατανοήσεις τα συναισθήματά σου, να αναθεωρήσεις τα μοτίβα σου, είναι πιθανό να βρίσκεσαι μπροστά σε μία σημαντική σχέση. Είναι πιθανώς καθορισμένη αγάπη, αλλά όχι για το τι εκπροσωπεί ο άλλος, αλλά για το τι καλείσαι να ξυπνήσεις σε αυτόν τον καθρέφτη. Ο Γιούγκ δεν πίστευε στην τυχαία συναισθηματική σύνδεση. Έλεγε ότι όταν συμβαίνει κάτι συναισθηματικά ισχυρό, είτε είναι η αρχή μιας αγάπης ή μια καταστροφική ρήξη, αυτό έχει μια βαθιά ρίζα στο ασυνείδητο. Ό,τι έρχεται σε εσένα, έρχεται για να σου δείξει κάτι. Και αν δεν μάθεις το μάθημα, η ζωή θα το επαναλάβει. Θα αλλάξουν τα ονόματα, τα πρόσωπα, οι ιστορίες, αλλά η ουσία θα παραμείνει η ίδια. Εδώ μπορούμε να συμπεριλάβουμε με πολύ προσοχή τον Φρόιντ, παρά το γεγονός ότι ο Γιούγκ απομακρύνθηκε φιλοσοφικά από εκείνον και οι δύο συμφώνησαν σε μια θεμελιώδη αλήθεια. Οι συναισθηματικοί μας δεσμοί συνδέονται βαθιά με την παιδική μας ηλικία. Αν είχες μια φιγούρα που ήταν απόν, πολύ επικριτική ή υπερβολικά ευγνώμων, είναι πιθανό να αναζητάς ασυνείδητα αυτό στις ενήλικες σχέσεις σου. Αλλά ο Γιούγκ πήγε παραπέρα. Δεν μίλησε μόνο για τα σημάδια της παιδικής ηλικίας, μίλησε για το εγώ ως την ολότητα που επιθυμούμε να επιτύχουμε. Και η καθορισμένη αγάπη δεν είναι απλώς μία επανάληψη των παρελθόντων ελλείψεων, είναι και ένας φανατικός φάρος που μας καθοδηγεί προς αυτή την ολότητα. Το πρόβλημα είναι ότι πολλοί άνθρωποι μένουν παγιδευμένοι στις προβολές και ποτέ δεν φτάνουν σε αυτό το σημείο ενσωμάτωσης. Ο Γιούγκ επέμενε. Η μοναξιά δεν προέρχεται από το να μην έχεις κάποιον κοντά σου, αλλά από το να μην μπορείς να επικοινωνήσεις τα πράγματα που σου φαίνονται σημαντικά. Αυτός είναι ένας από τους πιο ισχυρούς δείκτες για να καταλάβεις αν κάποιος είναι για σένα. Μπορώ να επικοινωνήσω τον εσωτερικό μου κόσμο σε αυτήν την σχέση. Μπορώ να γίνω ορατός, όχι μόνο στο φωτεινό μου μέρος, αλλά και στα σκοτεινά μου μέρη και η ψυχή μου. Και μιλώντας για τη σκιά,
ο Γιούγκ μας προσέφερε μία από τις πιο απελευθερωτικές έννοιες της ψυχολογίας. Η σκιά δεν είναι μόνο το κακό, είναι το καταπιεσμένο. Ποιες πλευρές του εαυτού σου ενεργοποιούνται σε αυτή τη σχέση που κανονικά κρύβεις? Γίνεσαι πιο ζηλιάρης, πιο υποτακτικός, πιο εξαρτημένος? Αν ναι, τότε αυτό το άτομο δεν ήρθε μόνο για να σε αγαπήσει, ήρθε να σου δείξει ότι ένα μέρος σου χρειάζεται ακόμα προσοχή. Από αυτή την οπτική, η καθορισμένη αγάπη δεν είναι μία ιστορία που φαίνεται τέλεια. Είναι μία ιστορία που σε αναγκάζει να αναρωτηθείς ποιος είμαι εγώ όταν είμαι με αυτό το άτομο. Αναπτύσσομαι, γίνομαι περισσότερο εγώ ή μικραίνω για να ταιριάξω. Και εδώ μπορούμε να αναφέρουμε και τον Βίκτορ Φράνκλ, ο οποίος μας υπενθύμησε ότι η αγάπη είναι ο μοναδικός τρόπος για να συλλάβουμε έναν άλλο άνθρωπο στην πιο βαθιά προσωπικότητά του. Όταν αυτή η σύνδεση υπάρχει, δεν προσπαθείς να αλλάξεις τον άλλον, αλλά να τον κατανοήσεις. Όταν βρίσκεσαι μπροστά σε έναν σύντροφο που δεν προσπαθεί να σε διαμορφώσει, αλλά να σε δει, ίσως βρίσκεσαι μπροστά σε έναν πραγματικό δεσμό. Αλλά πρόσεξε, ο Γιούγκ προειδοποιούσε και για τον κίνδυνο να προσκοληθείς σε μια σχέση μόνο και μόνο επειδή είναι έντονη, γιατί δεν είναι όλο το έντονο αυθεντικό. Μερικοί άνθρωποι έρχονται με μια συναισθηματική φωτιά τόσο δυνατή που φαίνεται να είναι αγάπη, αλλά στην πραγματικότητα είναι η σκιά που φωνάζει. Και αν δεν γνωρίζεις τον εαυτό σου, θα χαθείς σε αυτή την ένταση, πιστεύοντας ότι είναι πεπρωμένο. Ο Έριχ Φρόμ έλεγε ότι η ανώριμη αγάπη λέει «Σ' αγαπώ γιατί σε χρειάζομαι». Η ώριμη αγάπη λέει «Σε χρειάζομαι γιατί σ' αγαπώ». Ο Γιούγκ το υποστήριζε και αυτό, αλλά από την άποψη της εξατομίκευσης. Η αληθινή αγάπη γεννιέται όταν δύο ολοκληρωμένα άτομα συναντιούνται, όχι για να συγχωνευτούν, αλλά για να βαδίζουν μαζί. Αν χρειάζεσαι τον άλλον για να νιώσεις ότι είσαι κάποιος, δεν αγαπάς, εξαρτάσαι. Ο καλύτερος τρόπος να καταλάβεις αν κάποιος είναι για σένα, είναι να απαντήσεις σε αυτή την ερώτηση. Είμαι καλύτερος άνθρωπος όταν είμαι με αυτό το άτομο, ακόμα και όταν διαφωνούμε. Γιατί η ψυχή δεν αναζητά έναν τέλειο σύντροφο, αναζητά έναν πραγματικό δεσμό που να μπορεί να στηρίξει την αλήθεια, ακόμα και την πιο επώδυνη. Και μας μίλησε επίσης για τον μύθο, τα αρχέτυπα, τα σύμβολα που ενεργοποιούν την ψυχή. Η αγάπη που φαίνεται σαν να είναι από άλλη ζωή, πολλές φορές είναι φορτισμένη με ασυνείδητους σημασιολογικούς φορτίους. Μην την υποτιμήσεις, αλλά ούτε και την ιδανικοποίησε. Μερικές φορές μια καρμική σύνδεση έρχεται μόνο για να μάθεις να αφήνεις, όχι για να μείνεις. Πώς λοιπόν να διακρίνεις την πραγματική αγάπη από μια ρομαντική προβολή? Η προβολή είναι εύθραυστη, καταραίει όταν ο άλλος δεν εκπληρώνει τις προσδοκίες σου. Η πραγματική αγάπη, αντίθετα, προσαρμόζεται, μεταμορφώνεται και δεν απαιτεί τελειότητα, μόνο παρουσία. Όταν ο Γιούγκ έλεγε ότι ό,τι μας ενοχλεί στους άλλους μπορεί να μας οδηγήσει σε κατανόηση του εαυτού μας, μιλούσε και για την αγάπη. Γιατί δεν υπάρχει σχέση που να μην σε φέρνει αντιμέτωπο με τα όρια σου, τα τραύματά σου και τις ελλείψεις σου. Η καθορισμένη αγάπη δεν σε απαλλάσσει από την προσωπική εργασία, αλλά σου την απαιτεί με μεγαλύτερη ένταση. Κάνε αυτή την άσκηση. Γράψε 3 επώδυνα στιγμιότυπα από την τρέχουσα ή την προηγούμενη σχέση σου. Μετά γράψε τι μέρη του εαυτού σου εμφανίστηκαν ανακλασμένα σε αυτόν τον πόνο. Υπήρχε εγκατάλειψη, έλεγχος, αποδοχή. Εκεί είναι οι καθρέφτες σου, εκεί είναι οι απαντήσεις σου, εκεί ξεκινάει η αφύπνισή σου. Μία ακόμα βασική ένδειξη. Όταν κάποιος είναι για σένα, δεν σου ζητάει να σταματήσεις να είσαι ο εαυτός σου, σε προσκαλεί να γίνεις πιο εσύ. Σε χειροκροτεί όταν λάμπεις, σε αντιπαρατίθεται όταν σβήνεις και σε στηρίζει όταν ξαναχτίζεσαι. Αν χρειάζεται να σβήσεις το φως σου για να κρατήσεις μια σχέση, αυτή η σχέση δεν είναι για σένα.
Ο Γιούγκ επέμενε ότι η ψυχή δεν θέλει άνεση, θέλει εξέλιξη. Και όταν ελκύεις κάποιον με τον οποίο μπορείς να αναπτυχθείς, με τον οποίο μπορείς να είσαι ευάλωτος και δυνατός ταυτόχρονα, με τον οποίο μπορείς να αγγίξεις τις πληγές σου χωρίς φόβο, είσαι κοντά στην καθορισμένη αγάπη. Τώρα να ρωτήσουμε ειλικρίνεια. Αυτό το άτομο με βοηθά να συνδεθώ με την πιο βαθιά κλίση μου. Νιώθω ότι μπορώ να του μιλήσω για τους φόβους μου, τα όνειρά μου, τις αντιφάσεις μου, ή μόνο μιλάμε για το επιφανειακό, για την καθημερινότητα, για ό,τι δεν ενοχλεί. Γιατί μια σχέση δεν ορίζεται μόνο από το πόσο καλά τα πάνε, αλλά από το πόσο βαθιά μπορούν να πάνε χωρίς να καταστραφούν. Η καθορισμένη αγάπη μπορεί να πολεμάει, μπορεί να συζητά, μπορεί να αμφιβάλλει, αλλά ποτέ δεν ξεχνάει να οικοδομεί, ποτέ δεν σταματά να μιλάει, ποτέ δεν εξαφανίζεται χωρίς λόγο. Και αν αυτή τη στιγμή βρίσκεσαι σε έναν δεσμό που σε καταναλώνει περισσότερο από ό,τι σε θρέφει, ο Γιούγκ θα σου έλεγε ότι εκεί δεν υπάρχει ψυχή, υπάρχει σκιά. Μην κατηγορείς τον εαυτό σου για το ότι το διάλεξες, αλλά να είσαι υπεύθυνος αν αποφασίσεις να μείνεις. Η συνείδηση πάντα αρχίζει όταν σταματάς να δικαιολογείς τον πόνο σου. Συνολικά, η αγάπη που είναι για σένα δεν χρειάζεται να μεταμφιεστεί, δεν χρειάζεται παιχνίδια, δεν χρειάζεται να σε πείσει, μόνο χρειάζεται μία ανοιχτή καρδιά, ένα ξύπνιο μυαλό και ισχυρή θέληση να χτίσεις κάτι αληθινό. Υπάρχουν σχέσεις που έρχονται σαν καθρέφτες και άλλες σαν δάσκαλοι, αλλά εκείνες που πραγματικά έχουν σημασία από μια γιουνγκιανή οπτική είναι εκείνες που μας επιτρέπουν να κοιταχτούμε με βασική ειλικρίνεια, χωρίς να καλύπτουμε την πληγή ή να καλοπίζουμε την αλήθεια. Ο Γιούγκ δεν θα σου έλεγε να τρέξεις προς την αγάπη που σε κάνει να αισθάνεσαι καλά όλη την ώρα. Θα σου έλεγε να παρατηρήσεις προσεκτικά εκείνον που σε κάνει να νιώθεις ζωντανός με έναν καινούριο τρόπο, ακόμα και αν πονάει. Δεν πρόκειται να ιδανικοποιήσεις εκείνον που σε αντιμετωπίζει, αλλά να αναγνωρίσεις αν αυτή η αντιπαράθεση προέρχεται από σεβασμό ή από δύναμη. Ο Γιούγκ μιλούσε για την εξατομίκευση ως τη διαδικασία με την οποία η ψυχή ξεχωρίζει από τον κοινωνικό προσδιορισμό για να γίνει ολοκληρωμένη. Η καθορισμένη αγάπη δεν διακόπτει αυτή τη διαδικασία. Την συνοδεύει, την σέβεται, την ενισχύει ακόμα και. Ένα ισχυρό σημάδι που συχνά παραβλέπεται είναι η ικανότητα αυτού του ατόμου να σε βοηθήσει να επιστρέψεις στον εαυτό σου όταν τον έχεις χάσει. Αν κάποιος μπορεί να σου θυμίσει ποιος είσαι στις πιο συγκεχημένες σου στιγμές, αν η παρουσία του δεν σε απομακρύνει από τον εαυτό σου, αλλά σε επιστρέφει σε αυτόν, τότε βρίσκεσαι μπροστά σε μια σχέση με βαθιά σημασία. Υπάρχουν δεσμοί που μας καταναλώνουν γιατί ξυπνούν τις πιο πρωτόγονες, τις πιο ανήσυχες, τις πιο εξαρτημένες πλευρές μας. Ο Γιούγκ έλεγε ότι αν δεν κάνεις συνειδητό το ασυνείδητό σου, αυτό θα κυβερνά τη ζωή σου και θα το ονομάσεις πεπρωμένο. Μερικές φορές πιστεύουμε ότι κάποιος είναι η ψυχή μας, όταν στην πραγματικότητα είναι απλώς η προβολή μας σε έναν άλλον. Πεπίστευε ότι ήταν πεπρωμένο, αλλά στην πραγματικότητα ήταν απλώς ένα παλιό τραύμα με καινούριο πρόσωπο. Μια πρακτική που μπορείς να κάνεις είναι να γράψεις τις πιο αυθεντικές στιγμές που έχεις ζήσει με αυτό το άτομο. Όχι τις πιο ρομαντικές, αλλά τις πιο αληθινές, εκείνες όπου έδειξες μια πλευρά σου χωρίς διακοσμήσεις. Μετά, αναρωτήσου, αυτό το άτομο με αποδέχθηκε εκεί ή απομακρύνθηκε? Γιατί η αληθινή αγάπη ξεκινά όταν δεν μπορείς πια να προσποιηθείς. Ο Γιούγκ μας καλούσε να παρατηρούμε την συμβολική ποιότητα των σχέσεών μας. Όλα όσα σου συμβαίνουν σε μία σχέση έχουν μία ψυχολογική διάσταση και μία αρχέτυπη διάσταση. Αυτό το άτομο για σένα αντιπροσωπεύει τη μητέρα, τον πατέρα, τον σωτήρα ή πραγματικά το βλέπεις ως άνθρωπο με αρετές και ελαττώματα. Όσο πιο αρχέτυπη είναι η οπτική σου για τον άλλον, τόσο πιο πολύ το προβάλλεις στην αγάπη σου.
Στην κλινική πρακτική, πολλοί ασθενείς πιστεύουν ότι αν κάτι το νιώθουν έντονα, σημαίνει ότι είναι αληθινό, αλλά το έντονο μπορεί επίσης να είναι το πιο ασυνείδητο. Ο Γιούγκ δεν καταλάβαινε αυτό και γι' αυτό δίδασκε ότι η αγάπη πρέπει να περνάει από τη συνείδηση, όχι για να την σβήσει, αλλά για να την καθαρίσει. Ο συναισθηματικός πόνος, όταν δεν κατανοείται, ανακυκλώνεται. Ξαναψάχνεις αυτό που σου λείπει γιατί δεν καταλαβαίνεις ακόμα, γιατί το χρειάζεσαι. Και εδώ είναι που η βαθιά ψυχολογία γίνεται αναγκαία. Μόνο όταν καταλάβεις τη ρίζα μπορείς να θεραπεύσεις την επανάληψη. Η σχέση που είναι για σένα δεν σε ζητάει να αρνηθείς την ουσία σου. Σε ζητάει να την λαξεύσεις, να τη δυναμώσεις, να την αναγνωρίσεις. Αν κάποιος σε κάνει να νιώθεις ότι πρέπει να γίνεις κάποιος άλλος για να αγαπηθείς, τότε αυτή η σχέση είναι πιο βασισμένη στην έλλειψη παρά στο πεπρωμένο. Μια μεγάλη αλήθεια που άφησε ο Γιούγκ γραμμένη είναι αυτή. Η συνάντηση με τον εαυτό μας σημαίνει πρώτα απ' όλα συνάντηση με τη δική μας σκιά. Αν η αγάπη που ζεις σε οδηγεί σε αυτούς τους εσωτερικούς συναντήσεων, μην την υποτιμήσεις λόγω του πόνου που προκαλεί. Κάποιες φορές αυτό είναι ακριβώς αυτό που η ψυχή σου χρειάζεται για να εξελιχθεί. Όταν μιλάς με αυτό το άτομο, μπορείς να εκφραστείς από την πληγή σου χωρίς φόβο να κριθείς. Σε ακούει, ακόμα κι αν δεν σε καταλαβαίνει απόλυτα. Μπορείς να ξεγυμνώσεις το μυαλό σου χωρίς να νιώθεις μικρός. Γιατί η αγάπη που είναι για σένα δεν χτίζεται από συναισθηματικό ανταγωνισμό, αλλά από αμοιβαία εμπιστοσύνη. Η ψυχή έχει ένα ρυθμό που δεν συμφωνεί πάντα με τις προσδοκίες μας. Κάποιες φορές αυτή η αγάπη έρχεται πριν είσαι έτοιμος ή αφού έχεις ήδη παραδοθεί, αλλά ποτέ δεν είναι τυχαία. Ο Γιούγκ πίστευε ακράδαντα ότι τα σύμβολα της ψυχής έχουν το δικό τους χρόνο. Γι' αυτό μην τρέχεις, μην πιέζεις, απλώς παρατήρησε τι κινείται μέσα σου όταν ο άλλος εμφανίζεται. Δεν είναι όλα όσα νιώθεις αγάπη. Υπάρχουν ελκυστικές δυνάμεις που βασίζονται στον κοινό πόνο, στο ηχούν τραύματα, στην ανάγκη να γεμίσεις κενά. Αλλά η καθορισμένη αγάπη είναι διαφορετική. Δεν προσπαθεί να σε ολοκληρώσει. Αναγνωρίζει ότι ήδη είσαι ολοκληρωμένος και από εκεί επιλέγει να περπατήσει μαζί σου. Ένα αποκαλυπτικό κλειδί είναι το εξής. Η αγάπη που είναι για σένα δεν παλεύει εναντίον σου. Μπορεί να σε προκαλέσει, ναι, μπορεί να σε αντιπαραθέσει, αλλά δεν σε σέρνει σε μέρη όπου χάνεις τον εαυτό σου. Αν κάθε φορά που αγαπάς τελειώνεις περισσότερο συγχυμένος από ό,τι πριν, ίσως καλείς την αγάπη αυτό που στην πραγματικότητα είναι συναισθηματική αναστάτωση. Θυμήσου αυτό. Η καθορισμένη αγάπη δεν εξαρτάται από την ποσότητα του χρόνου που περνάτε μαζί, αλλά από το βάθος του δεσμού. Υπάρχουν άνθρωποι που σε 3 εβδομάδες θεραπεύουν ό,τι άλλοι κατέστρεψαν σε 5 χρόνια. Μην προσκολάσαι στον χρόνο, πρόσκολος να είσαι στην συναισθηματική αλήθεια που υπάρχει σε αυτή τη σύνδεση. Από την γιουνγκιανή προοπτική, η αγάπη είναι μια πόρτα προς τον εαυτό. Αν μια σχέση δεν σε φέρνει πιο κοντά στην αλήθεια σου, πιθανότατα δεν είναι ο δρόμος σου. Το πεπρωμένο δεν είναι αυτό που σε επιλέγει χωρίς τη θέλησή σου. Το πεπρωμένο είναι αυτό που χτίζεις όταν ακούς την ψυχή σου. Ο Γιούγκ μιλούσε επίσης για την αλχημία της ψυχής. Και στην αγάπη αυτό μεταφράζεται έτσι. Αν και οι δύο είστε πρόθυμοι να μεταμορφωθείτε, να πεθάνετε συμβολικά για να αναγεννηθείτε ως πιο ολοκληρωμένες εκδόσεις του εαυτού σας, τότε αυτή η αγάπη έχει αξία. Αν μόνο ο ένας μεταμορφώνεται και ο άλλος αντιστέκεται, η ισορροπία σπάει. Το να έχεις χημεία δεν είναι αρκετό. Το να έχετε σχέδια επίσης όχι. Το ουσιαστικό είναι να έχετε εσωτερική κατεύθυνση. Η αγάπη που είναι για σένα δεν περπατά απλά δίπλα σου, περπατά μαζί σου προς τον ίδιο ορίζοντα, αν και ο καθένας ακολουθεί το δικό του βήμα. Και αυτός ο ορίζοντας είναι πάντα ο της αυθεντικότητας.
Μπορείς να είσαι ευάλωτος με αυτό το άτομο χωρίς φόβο για κριτική. Μπορείς να κλάψεις μπροστά του χωρίς να νιώθεις ντροπή. Μπορείς να μοιραστείς τις αντιφάσεις σου χωρίς να χρησιμοποιηθούν εναντίον σου αργότερα. Η καθορισμένη αγάπη δεν κρατάει πυρομαχικά, κρατάει χώρους. Η οικοδόμηση αυθεντικής αγάπης απαιτεί θάρρος, απαιτεί να κοιτάξεις τον εαυτό σου, να αναθεωρήσεις, να πάρεις άβολες αποφάσεις και η ψυχή όταν νιώθει έτοιμη για αυτό καλεί το ισότιμο της. Η καθορισμένη αγάπη είναι μεταξύ εισάξιων ανθρώπων, όχι στην εξουσία, όχι στα επιτεύγματα, αλλά στη δέσμευση για την ψυχή. Ο Γιούγκ δεν υποσχέθηκε ότι η αγάπη θεραπεύει τα πάντα, αλλά άφησε καθαρό ότι η αγάπη μπορεί να αποκαλύψει όλα όσα χρειάζονται θεραπεία. Και σε αυτή την αποκάλυψη είναι το μεγαλύτερο δώρο, αν και πονάει, αν και αναστατώνει, αν και δεν ταιριάζει με τα σχέδιά σου. Όταν είσαι με κάποιον και το άγχος σου μειώνεται, η διάβγεια σου αυξάνεται και η ενέργειά σου ρέει, εκεί υπάρχει ένα ισχυρό σημάδι. Δεν είναι το υπερβολικό συναίσθημα που καθορίζει την αληθινή αγάπη. Είναι η βαθιά ειρήνη, εκείνη η αίσθηση του εσωτερικού σπιτιού. Αν αυτός ο δεσμός σε σπρώχνει να κάνεις θεραπεία, να διαβάσεις, να αναπτυχθείς, να αναρωτηθείς για καινούρια πράγματα, μην τον αγνοήσεις. Αυτό το άτομο, ακόμα και αν δεν μείνει, ήρθε για να ανοίξει μια πόρτα. Και όταν κάποιος ανοίγει μια εσωτερική πόρτα για σένα, δεν μπορείς πια να την κλείσεις χωρίς να νιώσεις ότι κάτι μέσα σου προδίδεται. Η αγάπη που είναι για σένα δεν απαιτεί συνεχείς εξηγήσεις, εξηγείται με παρουσία, εξηγείται με αλήθεια, εξηγείται με φροντίδα. Αν σε κάνουν να αμφιβάλλεις για την αξία σου συνεχώς, δεν είναι αγάπη, είναι ένα τραύμα που ζητά να αναγνωριστεί. Η επιθυμία να κάνεις κάποιον την προορισμένη σου αγάπη δεν τον καθιστά κατάλληλο για σένα. Το μυαλό επιθυμεί, αλλά η ψυχή αναγνωρίζει. Και όταν η ψυχή αναγνωρίσει δεν υπάρχει άγχος, υπάρχει σιωπηρή βεβαιότητα. Ο Γιούγκ δεν θα θυμόταν ποτέ ότι κανείς δεν μπορεί να είναι για σένα αν δεν είσαι εσύ για τον εαυτό σου. Η πρώτη πράξη της αληθινής αγάπης δεν είναι προς τον άλλον, είναι προς τον εαυτό σου. Δηλαδή να λες στον εαυτό σου «εγώ σε επιλέγω» και από εκεί και πέρα να είσαι με κάποιον δεν είναι ανάγκη, είναι δώρο. Υπάρχουν συναντήσεις που δεν χρειάζεται να διαρκούν όλη τη ζωή για να είναι αιώνιες. Αρκεί μια κίνηση, μια ματιά, μια συζήτηση για να καταλάβει η ψυχή σου ότι υπήρξε κάτι πραγματικό εκεί. Η καθορισμένη αγάπη δεν είναι πάντα για να μείνει, αλλά πάντα είναι για να σε σημαδέψει, για να σε υπενθυμίσει ποιος είσαι. Δεν είσαι σπασμένος γιατί αγάπησες εκείνον που δεν ανταπέδωσε την αγάπη. Είσαι ξύπνιος γιατί ένιωσες. Αναπτύσσεσαι γιατί πέρασες από τη θλίψη. Η αληθινή αγάπη δεν σε αποδυναμώνει. Σε αποκαλύπτει ό,τι ήταν ήδη έτοιμο να θεραπευτεί. Και αυτή είναι η πιο αγνή ουσία της γιουνγκιανής αγάπης. Να αγαπάς σημαίνει να γνωρίζεις τον εαυτό σου. Όταν ο Γιούγκ μιλούσε για την αγάπη, δεν την περιέγραφε ως μια στατική ρομαντική ιστορία, αλλά ως μια εξελικτική αντιπαράθεση. Η αγάπη που είναι για σένα δεν είναι μόνο αυτή που σε χτίζει, αλλά αυτή που σε αναγκάζει να αντιμετωπίσεις τις πιο άβολες ερωτήσεις σου. Αναρωτήσου ποιο μέρος του εαυτού μου ενεργοποιήθηκε από τότε που γνώρισα αυτό το άτομο. Είναι η ψυχή μου που απαντά ή είναι η ανάγκη μου. Ο Γιούγκ όριζε το εγώ ως εκείνη την ολότητα στην οποία κάθε άνθρωπος πρέπει να φιλοδοξεί. Και η αληθινή αγάπη δεν είναι μια αποσύνδεση από αυτό το δρόμο, είναι ένας καταλύτης. Αν αυτή η σχέση σε βοηθά να ενσωματώσεις τα ξεχασμένα μέρη του εαυτού σου, τους φόβους, τις επιθυμίες, ακόμα και τις αντιφάσεις σου, ίσως δεν βρίσκεσαι μπροστά σε συναισθηματικό πρόβλημα, αλλά σε στόχο. Μην μπερδεύεις το έντονο με το αληθινό. Ο Γιούγκ ήταν πολύ σαφής. Το ασυνείδητο προβάλλεται με μια καταιγιστική δύναμη.
Η ψυχή φωνάζει μέσω του άλλου αυτό που δεν θέλεις να ακούσεις από τον εαυτό σου. Γι' αυτό μερικές φορές η αγάπη δεν φαίνεται απαλή ή ευχάριστη. Μερικές φορές νιώθεις σαν να παίρνεις χτυπήματα. Αλλά αν αυτό το χτύπημα σε βοηθά να κινηθείς προς τον εαυτό σου, μην το απορρίψεις αμέσως. Κάνε μια παύση, πάρε μια ανάσα. Σκέψου για αυτό το άτομο που εξακολουθεί να ζει στο μυαλό σου. Νιώθεις ότι με αυτόν μπορείς να εξελιχθείς πνευματικά. Νιώθεις ότι υπάρχει ελευθερία, αν και υπάρχουν προκλήσεις. Νιώθεις ότι δεν χρειάζεται να εξηγήσεις συνεχώς την ύπαρξή σου. Αν η απάντηση είναι ναι, αν και υπάρχουν αμφιβολίες, τότε βρίσκεσαι μπροστά σε κάτι πολύτιμο, όχι τέλειο, αλλά βαθιά πραγματικό. Μια απλή αλλά ισχυρή άσκηση. Γράψε 3 λέξεις που ορίζουν αυτό που νιώθεις όταν είσαι με αυτό το άτομο. Μετά αναρωτήσου, αυτές οι 3 λέξεις αντικατοπτρίζουν επίσης αυτό που νιώθω όταν είμαι με τον εαυτό μου. Γιατί όταν ο άλλος είναι για σένα, αντυχεί με το είναι σου, όχι με την έλλειψή σου. Ο Γιούγκ θα έλεγε ότι η αγάπη που είναι για σένα δεν γεννιέται από την αιμονή, αλλά από την αναγνώριση. Δεν την κυνηγάς, την βλέπεις, την αισθάνεσαι, συνειδητοποιείς ότι υπάρχει κάτι στην παρουσία του που σε αντικατοπτρίζει με μεγαλύτερη καθαρότητα. Και όταν αυτό συμβαίνει, δεν υπάρχει θόρυβος στο μυαλό, υπάρχει διάβγεια στα συναισθήματα. Άλλο ένα γιουγκιανό σημάδι της καθορισμένης αγάπης. Νιώθεις αποδεκτός ακόμα και στις περιοχές σου που είναι ακόμα σε διαδικασία. Δεν χρειάζεται να μεταμφιεστείς. Δεν χρειάζεται να υποσχεθείς ότι θα γίνεις κάποιος άλλος που ακόμα δεν είσαι, απλώς είσαι. Και αυτή η αυθεντικότητα είναι αρκετή για να στηρίξει τη σύνδεση. Θυμήσου αυτό, φράση του Γιούγκ. Το προνόμιο μιας ολόκληρης ζωής είναι να γίνεσαι αυτός που πραγματικά είσαι. Αν αυτό το άτομο σου δίνει χώρο να γίνεις η πιο βαθιά, ελεύθερη και εξυπνημένη εκδοχή του εαυτού σου, τότε αυτή είναι η αγάπη της ψυχής, όχι του εγώ. Αυτή είναι μια σχέση με νόημα, όχι με ανάγκη. Τώρα θέλω να σε προσκαλέσω να αλληλοεπιδράσεις αν αυτή η ενότητα του βίντεο έχει αντυχήσει μέσα σου. Αν νιώθεις ότι σε βοήθησε να δεις τα πράγματα με διαφορετικό τρόπο, άφησε στα σχόλια τη φράση «Δεν κυνηγώ την αγάπη, γίνομαι αυτή». Γράψε το με δύναμη, ας είναι η δήλωσή σου για συναισθηματική ανεξαρτησία. Και το πιο σημαντικό, θυμήσου ότι η αγάπη που είναι για σένα ποτέ δεν θα είναι αυτή που σε κάνει να χαθείς. Θα είναι αυτή που ακόμα και στο χάος θα σου θυμίζει με τρυφερότητα ποιος είσαι. Γιατί όπως έλεγε ο Γιούγκ, αυτός που κοιτάει έξω ονειρεύεται, αλλά αυτός που κοιτάει μέσα ξυπνά. Πολύς λόγος γίνεται για την αγάπη, σαν να είναι ένας εξωτερικός στόχος, σαν ο σκοπός να είναι να βρεις κάποιον άλλο. Αλλά ο Γιούγκ ήταν ξεκάθαρος όταν μας προειδοποιούσε ότι η πραγματική δουλειά ξεκινά όταν κατανοούμε ότι κάθε δεσμός είναι ένας δρόμος αυτογνωσίας. Η αγάπη δεν είναι ένας στόχος που επιτυγχάνεται. Είναι μια εμπειρία που σε αποκαλύπτει και το κάνει επειδή, χωρίς να το καταλάβεις, κάθε συνάντηση είναι ραντεβού με τη σκιά σου, με το τραύμα σου, με την ανάγκη σου για ολοκλήρωση. Από την προοπτική του Γιούγκ, ο άνθρωπος δεν αναζητά σύντροφο τυχαία. Αναζητά αυτόν που ασυνείδητα θα τον βοηθήσει να ολοκληρώσει μια διαδικασία που έμεινε εκκρεμής στην παιδική του ηλικία. Αυτό που έλειπε, αυτό που πόνεσε, αυτό που καταπιέστηκε προβάλλεται με τη μορφή έλξης. Και αυτό εξηγεί γιατί πολλές φορές αγαπάμε εκείνους που δεν μας ταιριάζουν. Γιατί η ψυχή μας δεν αναζητά άνεση, αναζητά εξέλιξη. Η αγάπη γίνεται τότε μια διαδικασία αλχημίας. Όπως έλεγε ο Γιούγκ, ό,τι δεν γίνεται συνειδητό εκδηλώνεται ως πεπρωμένο. Και πολλοί άνθρωποι πιστεύουν ότι έλκονται από το πεπρωμένο, ενώ στην πραγματικότητα κατευθύνονται από το ασυνείδητο που δεν έχει ενσωματωθεί. Από εκεί προέρχεται η σημασία του να ξυπνήσουμε,
να παρατηρήσουμε τον εαυτό μας, να αμφισβητήσουμε αυτό που νιώθουμε και από πού το νιώθουμε. Ο Βίκτορ Φράνκλ, για παράδειγμα, έλεγε ότι η αγάπη είναι ο μοναδικός τρόπος για να συλλάβουμε τον πυρήνα ενός άλλου ανθρώπου. Αυτή η ιδέα συμπληρώνεται από τον Γιούγκ όταν θυμόμαστε ότι μόνο εκείνος που έχει κάνει επαφή με την ίδια του την ουσία μπορεί να δει πραγματικά την ουσία του άλλου. Επομένως, δεν πρόκειται μόνο για το να νιώθεις αγάπη, αλλά για το να έχεις την εσωτερική βαθύτητα για να τη διατηρήσεις. Υπάρχουν άνθρωποι που δεν είναι έτοιμοι να αγαπήσουν, όχι γιατί δεν νιώθουν, αλλά γιατί δεν έχουν κοιτάξει αρκετά τον εαυτό τους. Και όπως έλεγε η Κάρεν Χόρνεϊ, πολλές φορές αυτό που καλούμε αγάπη δεν είναι τίποτα περισσότερο από μια επιτακτική ανάγκη να κρατηθούμε από κάποιον που θα μας αποφύγει το εσωτερικό κενό. Όταν αυτό συμβαίνει, η σχέση μετατρέπεται σε εξάρτηση μεταμφιεσμένη, σε κοινό άγχος. Ο Γιούγκ δίδασκε ότι η αγάπη μπορεί να είναι μια πρωταρχική διαδικασία, ότι όχι όλες οι σχέσεις προορίζονται να διαρκέσουν, αλλά όλες οι σχέσεις προορίζονται να μας διδάξουν. Ακόμα και εκείνες που πονούν, ακόμα και εκείνες που σπάνε, ειδικά εκείνες, γιατί είναι αυτές που σου δείχνουν τα μέρη του εαυτού σου που χρειάζονται ακόμα φως. Αν βρίσκεσαι σε μια σχέση που δεν σε αφήνει να αναπτυχθείς, που δεν σε αφήνει να ανασάνεις, που σε αναγκάζει να σωπάσεις ή να προσποιηθείς, τότε δεν βρίσκεσαι σε έναν δρόμο εξατομίκευσης. Βρίσκεσαι σε ένα συναισθηματικό κλουβί και η καθορισμένη αγάπη, αν κάτι εγγυάται, είναι η ελευθερία. Ελευθερία να είσαι να λες, να επεκτείνεσαι. Ο Γιον Μπίμπι, δημιουργός της θεωρίας του δεσμού, απέδειξε ότι οι παιδικές μας εμπειρίες καθορίζουν τον τρόπο που συνδεόμαστε, αλλά ο Γιούγκ πήγαινε ένα βήμα παραπέρα. Θα έλεγε ότι αν και αυτό είναι αλήθεια, έχουμε και τη δύναμη να αναδιαμορφωθούμε, να σπάσουμε τα μοτίβα, να θεραπεύσουμε την αφήγηση και ότι η αληθινή αγάπη γεννιέται όταν σταματάς να αγαπάς από την έλλειψη και αρχίζεις να αγαπάς από τη συνείδηση. Σκέψου το αυτό. Αν κάθε φορά που αγαπάς καταλήγεις να χάνεις τον εαυτό σου, αν παραχωρείς την αξία σου, την ταυτότητά σου, τον προορισμό σου, τότε αυτή η σχέση δεν είναι αγάπη, είναι συναισθηματική εξορία. Και όπως έλεγε ο Φρόμ, η αγάπη δεν είναι ένωση, είναι ένωση με διατήρηση της ατομικότητας. Αν χάνεσαι, δεν αγαπάς, εξαφανίζεσαι. Όταν ο Γιούγκ μιλούσε για τον άνιμους και την άνιμα, δεν αναφερόταν απλώς στην ανδρική ή γυναικεία ενέργεια, αλλά στις εσωτερικές αρχές της δημιουργίας, της δράσης, της αντανάκλασης και της σύνδεσης με την ψυχή. Όταν δεν ενσωματώνουμε αυτές τις πλευρές μέσα μας, αναζητάμε τον άλλον να τις εκπροσωπήσει και έτσι μπερδεύουμε την επιθυμία με το πεπρωμένο. Αλλά η καθορισμένη αγάπη δεν είναι μία έλλειψη εξωτερική, είναι μία εσωτερική αντίχηση. Κάποιες φορές αναρωτιόμαστε γιατί νιώθουμε τόσο παγιδευμένοι σε μία σχέση. Και ο Γιούγκ θα απαντούσε γιατί δεν έχουμε κάνει συνειδητό αυτό που αυτή η σχέση ήρθε να μας δείξει. Η ψυχή δεν απελευθερώνει αυτό που δεν έχει κατανοηθεί. Δεν αφήνει αυτό που δεν έχει αποκωδικοποιηθεί. Μόνο όταν κατανοήσεις πραγματικά τι ήρθε αυτή η σχέση να ενεργοποιήσει μέσα σου, μπορείς να αφήσεις να φύγει χωρίς ενοχή. Υπάρχουν δεσμοί που δεν ήρθαν για να μείνουν, αλλά για να σε ξυπνήσουν. Ο Γιούγκ θα έλεγε ότι είναι δική σου ευθύνη να διακρίνεις. Δεν είναι ότι νιώθεις πάντα βαθύ. Το πεπρωμένο δεν σημαίνει εξάρτηση. Μερικές σχέσεις είναι σαν εσωτερικοί σεισμοί. Τα κουνάνε όλα, τα ανακατεύουν όλα και μετά εξαφανίζονται. Αλλά το πραγματικό έργο δεν είναι να κρατήσεις τον άλλον, είναι να μείνεις ολόκληρος μετά το τρέμουλο. Ο Έριχ Φρόμ μιλούσε για την τέχνη της αγάπης και έλεγε ότι η αγάπη είναι απόφαση, δέσμευση, σταθερή πρακτική. Ο Γιούγκ θα επιβεβαίωνε λέγοντας ότι η συνειδητή αγάπη απαιτεί συναισθηματική πειθαρχία και ότι δεν αρκεί να συγχωρείς, πρέπει να ξέρεις να κρατάς, γιατί η ψυχή μπορεί να αναγνωρίσει, αλλά μόνο μία ψυχική καύση μπορεί να κρατήσει
αυτή την αναγνώριση. Ο Γιούγκ επίσης μιλούσε για τη διαδικασία της εξατομίκευσης ως την πιο αγνή μορφή προσωπικής εξέλιξης και σε μια πραγματική σχέση αυτή η εξατομίκευση δεν σταματά. Αν βρίσκεσαι σε έναν δεσμό όπου για να λειτουργήσει πρέπει ο ένας να σταματήσει να είναι αυτός που είναι, δεν υπάρχει αγάπη, υπάρχει συναισθηματική χειραγώγηση, γιατί η καθορισμένη αγάπη ποτέ δεν απαιτεί να μικρύνεις. Με λόγια του Γιούγκ, η αληθινή αγάπη δεν είναι αυτή που αποφεύγει τη σκιά σου, είναι αυτή που σε συνοδεύει να την δεις. Δεν είναι αυτή που σε ιδανικοποιεί. Είναι αυτή που σε βλέπει με πλήρη αυθεντικότητα, ακόμα και όταν είσαι σπασμένος. Και παρόλα αυτά παραμένει. Αυτή είναι η αγάπη που μεταμορφώνει, όχι γιατί λύνει τα πάντα, αλλά γιατί σε διδάσκει να λύσεις από έναν καινούριο τόπο. Φαντάσου για μια στιγμή ότι όλα όσα έζησες μέχρι τώρα είχαν έναν λόγο, ότι κάθε άτομο που πέρασε από τη ζωή σου άφησε ένα κλειδί, ένα σύμβολο. Ο Γιούγκ θα το πίστευε, θα έλεγε ότι κάθε συνάντηση είναι αρχέτυπη, ότι δεν ζεις πράγματα χωρίς νόημα, περνάς μέσα από τους μύθους της ψυχής σου. Όταν μια σχέση αγγίζει την ψυχή, ο χρόνος παραμορφώνεται. Μπορεί να διαρκέσει ημέρες ή δεκαετίες, αλλά αυτό που έχει σημασία είναι το βάθος της επίδρασης. Αν κάποιος έχει αναστατώσει το εσωτερικό σου σύστημα, αν σε έχει αναγκάσει να επανεκτιμήσεις τη ζωή σου, τα τραύματά σου, τις αποφάσεις σου, μην το υποτιμήσεις. Ίσως να μην είναι το ευτυχισμένο τέλος σου, αλλά χωρίς αμφιβολία ήταν το σημείο καμπής σου. Η αγάπη που θεραπεύει δεν είναι αυτή που πάντα χαμογελάει. Είναι αυτή που σου λέει την αλήθεια, ακόμα κι αν πονάει. Είναι αυτή που δεν φεύγει όταν καταραίεις. Είναι αυτή που ακόμα και στο χάος κρατάει το βλέμμα σου και σου λέει «Είμαι εδώ». Όχι για να σε σώσει, για να σε συνοδεύσει. Αυτή είναι η παρουσία που η ψυχή επιθυμεί, όχι σωτήρες, συντρόφους. Ο Γιούγκ ποτέ δεν υποσχέθηκε εύκολους δρόμους, υποσχέθηκε αληθινούς δρόμους. Και στην αγάπη αυτό σημαίνει ότι δεν θα βρεις βεβαιότητες από την πρώτη μέρα. Αλλά αν μάθεις να κοιτάς με τα μάτια της ψυχής, αν μάθεις να νιώθεις πέρα από τα τραύματά σου, θα ξέρεις πότε ένας δεσμός είναι αυθεντικός. Γιατί σε κάνει ελεύθερο ακόμα και όταν είσαι με κάποιον. Όταν κάποιος ξυπνά μέσα σου μέρη που δεν ήξερες ότι είχες. Δεν σημαίνει πάντα ότι έχεις βρει το άλλο σου μισό, αλλά ότι έχει έρθει μια εκδοχή του εαυτού σου που περίμενε να δει. Η καθορισμένη αγάπη δεν είναι ένα συμπλήρωμα που σε ολοκληρώνει. Είναι ένας καταλύτης που σε αποκαλύπτει. Και ο Γιούγκ ήταν πολύ σαφής με αυτό. Μην ψάχνεις έξω αυτό που μόνο μέσα μπορείς να δημιουργήσεις. Αν υπάρχει μία σχέση που σου δείχνει όλα όσα πονάς, όλα όσα αρνήθηκες, όλα όσα απέφευγες να κοιτάξεις, μην την αποφύγεις τόσο γρήγορα. Στάσου, παρατήρησε τον εαυτό σου. Γιατί ίσως αυτό το άτομο δεν ήρθε να μείνει, αλλά ήρθε να σου διδάξει αυτό που ποτέ δεν θα μάθαινες μόνος σου. Δεν ψάχνεις για ψυχή, αδελφή, ψάχνεις για ένα μάθημα αλήθειας. Να αγαπάς από την ψυχή σημαίνει να επιλέγεις κάποιον με τα μάτια ανοιχτά. Σημαίνει να βλέπεις τα τραύματά του, τα φώτα του και τις σκοτεινές του πλευρές. Και παρόλα αυτά να επιλέγεις να βαδίζετε μαζί, όχι ως σωτήρες, αλλά ως μάρτυρες. Ο Γιούγκ θα έλεγε ότι η ώριμη αγάπη δεν είναι αυτή που υπόσχεται αιωνιότητα, αλλά αυτή που δεσμεύεται με την ειλικρινή παρουσία. Μερικές φορές συγχέουμε την αγάπη με την συναισθηματική ένταση, αλλά η ένταση μπορεί επίσης να είναι μια εξάρτηση από το χάος. Ο Γιούγκ και άλλοι ψυχολόγοι, όπως η Κάρεν Χόρνεϊ, μας διδάσκουν ότι η ψυχή αναζητά την τάξη όταν έχει ζήσει αρκετό χάος. Άρα, όταν εμφανιστεί κάποιος που σου δίνει ειρήνη αντί για ζάλι, μην νομίζεις ότι είναι βαρετό. Ίσως αυτό να είναι το σημάδι σου. Πολλοί δεσμοί αποτυγχάνουν γιατί ο ένας από τους δύο εξακολουθεί να αναζητά την παιδική επικύρωση.
Δεν αναζητά έναν σύντροφο, αναζητά μία γονεϊκή φιγούρα και αυτό το βάρος δεν μπορεί να το σηκώσει η αγάπη, μόνο η ανάγκη. Η θεραπεία, από τη συνείδηση, από τη θεραπεία. Το ήξερα, κανείς δεν μπορεί να αγαπήσει ελεύθερα αν παραμένει δεμένος με ένα άλυτο τραύμα. Η αληθινή αγάπη δεν σε κάνει να ξεχάσεις τον εαυτό σου, σε κάνει να επιστρέψεις στον εαυτό σου με περισσότερη δύναμη. Αν αυτό το άτομο σε σβήνει, αν σε αναγκάζει να προδώσεις τον εαυτό σου, αν σε απομακρύνει από τον προορισμό σου, αυτή δεν είναι καθορισμένη αγάπη, είναι εξάρτηση, είναι τραύμα, είναι ασυνείδητη επανάληψη. Και εδώ η δουλειά δεν είναι να ανακτήσεις τον άλλον, είναι να ανακτήσεις τον εαυτό σου. Ένα από τα μεγαλύτερα λάθη που κάνουμε είναι να αναζητούμε σχέσεις που μας αποσπούν από το εσωτερικό μας κενό. Αλλά όπως έλεγε ο Γιούγκ, ό,τι καταπιέζουμε τελικά μας κυριεύει. Αν δεν είσαι ειρηνικός με τη μοναξιά σου, η αγάπη θα είναι μια μορφή διαφυγής. Και κάθε διαφυγή, όσο όμορφη κι αν φαίνεται, καταλήγει να είναι φυλακή. Η ώριμη αγάπη αναγνωρίζει ότι ο άλλος δεν ήρθε για να γεμίσει τα κενά σου, αλλά για να σε συνοδεύσει όσο τα γεμίζεις εσύ. Είναι μια αγάπη που δεν απαιτεί τελειότητα, αλλά παρουσία, που δεν ζητά παράλογες θυσίες, αλλά αυθεντικότητα. Και αυτό, αν και φαίνεται απλό, είναι μία από τις μεγαλύτερες συναισθηματικές προκλήσεις που υπάρχουν. Όταν νιώσεις ότι ο άλλος σου αφαιρεί περισσότερη ενέργεια από ό,τι σου δίνει, στάσου. Η ψυχή πάντα προειδοποιεί. Πάντα, αλλά μόνο εκείνοι που είναι ξύπνοι καταφέρνουν να την ακούσουν. Τι λέει το σώμα σου όταν είσαι με αυτό το άτομο, πώς αναπνέεις, πώς κοιμάσαι, γιατί το σώμα δεν ξέρει να ψεύδεται και η αγάπη που είναι για σένα δεν αφυδατώνει, ανανεώνει. Δεν είναι ότι λάμπει αγάπη. Μερικές φορές είναι εξάρτηση που καλά κρύβεται. Είναι ένα κενό που γεμίζεται με όμορφες χειρονομίες, αλλά χωρίς συναισθηματικό βάθος. Ο Γιούγκ μιλούσε για το ψεύτικο εγώ, αυτή τη μάσκα που όλοι χρησιμοποιούμε για να επιβιώσουμε. Και πολλές σχέσεις δεν είναι παρά δύο μάσκες που αλληλεπιδρούν. Η αληθινή αγάπη αρχίζει όταν τολμάς να την βγάλεις. Αν κοιτάζοντας πίσω νιώθεις ότι πάντα επέλεγες από το φόβο της εγκατάλειψης, ίσως ποτέ δεν επέλεξες με ελευθερία. Αυτό δεν είναι φταίξιμό σου, είναι το τραύμα σου. Αλλά μόλις το δεις, δεν μπορείς να συνεχίσεις να αγαπάς με τον ίδιο τρόπο. Η επόμενη αγάπη που θα επιλέξεις πρέπει να γεννηθεί από την αλήθεια σου, όχι από την έλλειψή σου, από το ξύπνημά σου, όχι από την επιβίωσή σου. Η ψυχή δεν θέλει την τέλεια αγάπη. Θέλει την αγάπη που παραμένει όταν δεν είσαι τέλειος, που στηρίζει τις αμφιβολίες σου, χωρίς να απαιτεί να έχεις όλες τις απαντήσεις, που σέβεται τη διαδικασία σου χωρίς να σε βιάζει. Γιατί όπως έλεγε ο Γιούγκ, η αγάπη δεν θεραπεύει, αλλά μπορεί να είναι το πιο γονιμοποιημένο έδαφος για να θεραπεύσεις εσύ τον εαυτό σου. Αν κάποιος σε αγαπάει μόνο όταν χαμογελάς, όταν είσαι δυνατός, όταν είσαι χρήσιμος, αυτό δεν είναι αγάπη. Είναι συναισθηματική σκοπιμότητα. Η αληθινή αγάπη δεν σε μετράει για τη λειτουργικότητά σου. Σε αγκαλιάζει ακόμα και όταν είσαι σπασμένος. Σε βλέπει ακόμα και όταν είσαι σκοτεινός. Γιατί καταλαβαίνει ότι αυτή η σκιά είναι μέρος του ταξιδιού. Υπάρχει μια στιγμή σε κάθε διαδικασία εξατομίκευσης, όταν συνειδητοποιείς ότι κανείς δεν μπορεί να σε αγαπήσει όπως εσύ δεν αγαπάς τον εαυτό σου. Και εκεί, ακριβώς εκεί, ξεκινά μια νέα φάση. Μια φάση που δεν συμβιβάζεσαι, που δεν παραδίδεσαι μισά, που δεν αποδέχεσαι ψίχουλα συναισθηματικά. Ο Γιούγκ μας υπενθύμησε ότι τα όνειρα και τα αρχέτυπα είναι η γλώσσα της ψυχής μας και τα συμβολικά στοιχεία που συναντάμε κατά τη διάρκεια της ζωής μας είναι το όχημα για την εσωτερική εξέλιξη. Σχέσεις που έχουν κρυμμένα σύμβολα. Αν βρίσκεσαι σε μια σχέση που φαίνεται ακατανόητη, που νιώθεις σαν να την έχει υφάνει κάτι ανώτερο, παρατήρησε ποιο μέρος του εαυτού σου ξυπνά σε αυτή τη σύνδεση. Ίσως να μην το καταλαβαίνεις με το μυαλό σου, αλλά η ψυχή σου ήδη έχει καταλάβει τα πάντα.
Κάποιες φορές η αγάπη που σε σημαδεύει δεν είναι αυτή που σε φυλάει περισσότερο, αλλά αυτή που σε αντικατοπτρίζει περισσότερο, αυτή που σου δείχνει όσα δεν ήξερες ότι ήσουν ικανός να νιώσεις, αυτή που σου αφήνει ερωτήματα, σιωπές, ρογμές, αλλά και δρόμους προς τον εαυτό σου. Μην τη μετράς μόνο από τη διάρκεια, μέτρησέ τη από την μεταμόρφωσή της. Όταν μιλούσε για την ένταξη, αναφερόταν στο να ενώσεις όλα τα μέρη του εαυτού σου. Φως, σκιά, τρυφερότητα, οργή, επιθυμία, φόβο. Η αγάπη που είναι για σένα δεν μένει μόνο σε αυτό που της αρέσει. Αποδέχεται την ολότητά σου. Δεν φεύγει όταν αντιφάσκεις. Δεν εξαφανίζεται όταν δεν είσαι στην καλύτερη εκδοχή σου. Δεν είναι όλοι εκείνοι που σε διδάσκουν κάτι που πρέπει να μείνουν. Μερικοί έρχονται μόνο ως οδηγοί, ως ξυπνητήρια και είναι πράξη αληθινής αγάπης να ξέρεις να τους αφήνεις να φύγουν όταν η παρουσία τους δεν είναι πλέον εξέλιξη αλλά επανάληψη. Γιατί η αγάπη είναι επίσης το να αφήνεις και μερικές φορές το να αφήνεις είναι η μεγαλύτερη πράξη σεβασμού. Μην ψάχνεις η αγάπη να είναι συνεχής συναισθηματική ένταση. Ψάξε να είναι συνεχής ανάπτυξη. Το πάθος φθήνει. Αλλά ο θαυμασμός, η εμπιστοσύνη και η γνήσια σύνδεση, αυτές είναι οι ρίζες μιας αγάπης που διαρκεί, μιας αγάπης που η ψυχή αναγνωρίζει χωρίς να χρειάζεται εξηγήσεις. Θυμήσου το αυτό. Η αγάπη που είναι για σένα δεν απαιτεί δοκιμασίες, δεν σου ζητά να θυσιάσεις τον εαυτό σου για να πάρεις προσοχή. Δεν παίζει με τον χρόνο σου, με τη σιωπή σου, με την ψυχική σου υγεία. Η αγάπη που είναι για σένα είναι σαφής, είναι ειλικρινής, είναι ευγενική, είναι σταθερή χωρίς να είναι σκληρή, είναι βαθιά χωρίς να είναι δραματική. Υπάρχουν σχέσεις που γεννιούνται για να μάθεις να βάζεις όρια, άλλες για να μάθεις να ανοίγεσαι και μερικές για να μάθεις να μην παραιτείσαι από τον εαυτό σου. Κάθε δεσμός έχει μία λειτουργία, αλλά μόνο εσύ μπορείς να αποφασίσεις αν είσαι έτοιμος να εξελιχθείς μαζί του ή αν θα συνεχίσεις να τρέχεις από τον εαυτό σου. Όταν αγαπήσεις ξανά, κάνε το από παρουσία, όχι από επίγουσα ανάγκη. Κάνε το από την ψυχή, όχι από την ανάγκη. Και πριν πεις «αυτό το άτομο είναι για μένα», βεβαιώσου ότι εσύ ήδη είσαι για σένα, ότι σε κατοικείς, ότι σε επιλέγεις, ότι σε σέβεσαι, γιατί η πιο πιστή αγάπη ξεκινά από το σπίτι. Αν αυτό το βίντεο σε βοηθά να δεις με καινούρια μάτια, αν νιώθεις ότι κάτι κινείται μέσα σου, μην το αφήσεις να περάσει. Άφησε στα σχόλια τη φράση «Μαθαίνω να αγαπώ από τη συνείδησή μου». Γράψ' το για σένα, όχι για τους άλλους. Γράψ' το ως πράξη εσωτερικής επιβεβαίωσης. Θυμήσου ότι ό,τι νιώθεις δεν είναι αδυναμία, είναι ξύπνημα, είναι συνείδηση σε επέκταση, είναι η ψυχή σου που σου ζητά να σταματήσεις να επιλέγεις το ίδιο, περιμένοντας διαφορετικά αποτελέσματα, γιατί η ζωή δεν αλλάζει όταν έρχεται κάποιος, αλλάζει όταν εσύ αποφασίσεις να δεις και να εκτιμήσεις τον εαυτό σου όπως αξίζεις. Και όταν αυτό συμβεί, όταν δεν επιλέγεις πλέον από τον φόβο, αλλά από την αξιοσύνη, τότε ναι, είσαι έτοιμος να δεχτείς μια καθορισμένη αγάπη. Μια αγάπη που δεν σε σπάζει. Μια αγάπη που δεν σε χάνει, αλλά σε ενισχύει. Όριο. Μια αγάπη που με όλες τις ατέλειές της σε συνοδεύει για να γίνεις αυτός που ήρθες να είσαι. Δεν είσαι εδώ τυχαία. Δεν έφτασες μέχρι αυτό το σημείο του βίντεο απλά επειδή ήθελες να περάσεις την ώρα σου. Έφτασες γιατί η ψυχή σου ζήτησε απαντήσεις, γιατί υπάρχει κάτι μέσα σου που δεν αντέχει πλέον να επαναλαμβάνει τους ίδιους κύκλους, γιατί είσαι κουρασμένος να αποκαλείς αγάπη αυτό που ήταν απλά κενό, καμουφλαρισμένο. Και αν μείνεις μαζί μας μέχρι το τέλος, αυτό δεν θα είναι απλά ένα ακόμα βίντεο, θα είναι μια συναισθηματική στροφή στην προσωπική σου ιστορία. Θυμήσου αυτό με όλη τη δύναμη της καρδιάς σου. Δεν είσαι λιγότερο πολύτιμος επειδή αγάπησες κάποιον που δεν σε επέλεξε. Δεν είσαι σπασμένος επειδή έδωσες πάρα πολλά. Δεν είσαι χαμένος επειδή δεν το είδες νωρίτερα. Είσαι ζωντανός, είσαι νιώθοντας, μαθαίνεις
Και αυτό, σε αυτή την αναισθητοποιημένη κοινωνία, είναι ήδη μία μορφή θάρρους. Αυτό που περνάς τώρα δεν είναι ρήξη, είναι αναγέννηση. Και αν και πονάει, αν δεν το καταλαβαίνεις απόλυτα, πίστεψε. Τα κομμάτια που σήμερα μοιάζουν με χάος, αύριο θα είναι καθαρότητα. Ο Γιούγκ έλεγε: «Κανείς δεν φωτίζεται φαντασιώνοντας με φιγούρες φωτός, αλλά κάνοντας το συνειδητό το σκοτάδι του». Σήμερα αγγίζεις αυτό το σκοτάδι και γι' αυτό είσαι πιο κοντά από ποτέ στο φως. Ίσως κανείς να μη σε δίδαξε να αγαπάς τον εαυτό σου. Ίσως μεγάλωσες πιστεύοντας ότι έπρεπε να κάνεις κάτι ειδικό για να αξίζεις την αγάπη. Αλλά στο λέω με απόλυτη βεβαιότητα, δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα. Απλά να θυμηθείς ποιος είσαι, απλά να επιστρέψεις στον εαυτό σου. Απλά να σταματήσεις, να παραδίνεσαι σε αυτούς που δεν ξέρουν πώς να σε στηρίξουν, γιατί η αξία σου δεν βρίσκεται στα χέρια των άλλων, βρίσκεται στη ξυπνητή σου συνείδηση. Η αληθινή αγάπη δεν έρχεται όταν την παρακαλάς, έρχεται όταν σταματάς να προδίδεις τον εαυτό σου από φόβο μήπως χάσεις. Όταν αρχίζεις να επιλέγεις τον εαυτό σου, ακόμα και αν αυτό σημαίνει να μείνεις μόνος για λίγο. Γιατί η μοναξιά που γεννιέται από την αυτοεκτίμηση είναι 1000 φορές πιο άξια από τη συντροφιά που απαιτεί να εξαφανιστείς για να υπάρξεις. Αυτό είναι το σημείο που σταματάς να αναζητάς εξωτερικές ενδείξεις και αρχίζεις να ακούς την εσωτερική σου αλήθεια. Αυτόν τον ψίθυρο που σου λέει εδώ και καιρό ότι αξίζεις περισσότερα, ότι δεν γεννήθηκες για να ζητάς ψίχουλα συναισθηματικά, ότι εσύ είσαι η καλύτερη επιλογή σου και ότι όποιος θέλει να περπατήσει δίπλα σου θα πρέπει να το αξίζει. Και αν σήμερα νιώθεις έναν κόμπο στο στήθος, την ανάγκη να κλάψεις, έναν συνδυασμό από λύπη και ανακούφιση, μην το σταματήσεις. Απελευθερώνεσαι, αφήνεις πίσω σου παλιές πεποιθήσεις, ξαναγράφεις την ιστορία σου. Γιατί δεν θέλεις πλέον αγάπη που πονάει, θέλεις αγάπη που θεραπεύει και αυτό ξεκινά από εσένα. Άφησε αυτήν την κοινότητα να είναι το καταφύγιό σου. Μοιράσου στα σχόλια πώς νιώθεις, ποια φράση σε άγγιξε, τι ζεις και αν πραγματικά αυτό το μήνυμα άγγιξε την ψυχή σου, γράψε στα σχόλια. Είμαι έτοιμος για μια αγάπη που θα με βρει χωρίς να χρειάζεται να χαθώ. Είναι το σήμα σου, είναι το μάντρα σου, είναι η αναγέννησή σου. Έχεις ακούσει πολλές θεωρίες, πολλές ιδέες, πολλά ενιολογικά στοιχεία, αλλά τώρα θέλουμε να το νιώσεις. Θέλουμε να το δεις με τα δικά σου μάτια. Γι' αυτό έφτασε η πιο αναμενόμενη στιγμή του βίντεο, η ιστορία. Ιστορία όπου θα δεις αντικατοπτρισμένα τα συναισθήματά σου, τις αποφάσεις σου, τις σκιές σου και επίσης το φως σου. Μείνε, πάρε μια ανάσα, γιατί αυτό που πρόκειται να ακούσεις δεν είναι απλά μια αφήγηση, είναι ένας καθρέφτης. Είναι μια εμπειρία που θα μπορούσε να είναι η δική σου. Και ίσως, ανάμεσα στους δρόμους της, τα δάκρυά της και την αφύπνισή της, ανακαλύψεις ότι και εσύ είσαι έτοιμος, ότι και εσύ μπορείς να ζήσεις μια καθορισμένη αγάπη χωρίς να προδώσεις την ψυχή σου. Η πόλη ξυπνούσε με μια ελαφριά βροχή που μουσκεύει τα τζάμια των καφέ και τα παράθυρα των παλιών διαμερισμάτων του Τσαπινέρο Άλτο στην Μπογκοτά. Ο Αντρές περπατούσε στην Καρέρα Σέπτιμα με τα χέρια στις τσέπες του, το κασκόλ να κρατά ελάχιστα το κρύο από το στήθος του. Περίμενε εβδομάδες χωρίς να καταλάβει τον εαυτό του, επαναλαμβάνοντας νοητικά μια ερώτηση που τον καταδίωκε από τότε που εκείνη έφυγε. Πώς να καταλάβεις αν κάποιος είναι πραγματικά για σένα? Η Λουσία φαινόταν σαν αστραπή. Δεν ήταν ο τύπος γυναίκας που συνήθως αναζητούσε και ίσως γι' αυτό τον αποδιοργάνωσε τόσο γρήγορα. Είχε μια ήπια φωνή, αλλά ένα βλέμμα άμεσο και έναν παράξενο τρόπο να του κάνει ερωτήσεις που δεν είχε ποτέ τολμήσει να θέσει στον εαυτό του. Την γνώρισε σε μια διάλεξη ψυχολογίας στο Πανεπιστήμιο Τζαβεριάνα, όπου εκείνος πήγε από συνήθεια περισσότερο παρά από ενδιαφέρον. Από τότε ο κόσμος του άρχισε να γυρίζει διαφορετικά.
Οι πρώτες μέρες ήταν ηλικιώδεις. Αυθόρμητες βόλτες στα βιβλιοπωλεία του κέντρου, συζητήσεις μέχρι τις 3 το πρωί για την ψυχή, τα όνειρα, τα τραύματα. Αυτή του μιλούσε για τον Ιούγκ με μια σαφήνεια που του φαινόταν σχεδόν μυστική. «Πιστεύεις ότι με γνωρίζεις», του είπε μια νύχτα, «αλλά αυτό που βλέπεις σε μένα είναι η δική σου προβολή». Αυτή η φράση τον σόκαρε και ταυτόχρονα τον κατέκτησε. Αλλά με την ίδια ταχύτητα που ήρθε άρχισε να ραγίζει κάτι. Ο Αντρές ένιωθε όλο και πιο αγχωμένος, όλο και πιο μικρός, όλο και πιο εξαρτημένος. Κάθε φορά που η Λουσία απομακρυνόταν λίγο, ένιωθε ότι διαλυόταν μέσα του. Δεν καταλάβαινε πώς μπορούσε να είναι τόσο ελκυσμένος από κάποιον που χωρίς να τον βλάψει, τον έκανε να νιώθει τόσο ευάλωτος. Μία Κυριακή βράδυ, μετά από μια ακύρωση ραντεβού από εκείνη χωρίς πολλές εξηγήσεις, ο Αντρές κλείστηκε στο διαμέρισμά του στην Κάλε 59 και ξαναδιάβασε το βιβλίο που του είχε δώσει εκείνη, το «Recuerdos, Sueños, Pensamientos» του Καρόν. Υπογράμμισε μια γραμμή που μέχρι τότε του είχε ξεφύγει. «Ό,τι αρνείσαι, σε υποτάσσει, ό,τι αποδέχεσαι, σε μεταμορφώνει». Για πρώτη φορά κατάλαβε ότι ο πόνος του δεν ήταν για εκείνη, ήταν για ό,τι εκείνη ενεργοποιούσε μέσα του. Η Λουσία δεν ήταν η καταιγίδα του, ήταν ο καθρέφτης του. Εκείνη τη νύχτα ο Αντρές δεν μπόρεσε να κοιμηθεί. Έμεινε κοιτάζοντας τον εαυτό του στον καθρέφτη της θαμπομένης από την βροχή γυάλινης επιφάνειας. Σκέφτηκε την παιδική του ηλικία, την συναισθηματική απουσία της μητέρας του. Το πώς πάντα ένιωθε ότι έπρεπε να κάνει κάτι έκτακτο για να μείνει κάποιος κοντά του. «Ψάχνω για αγάπη σαν να είναι κάτι που πρέπει να κερδίσω, όχι κάτι που αξίζω», έγραψε στο τετράδιό του. Αποφάσισε ότι την επόμενη μέρα δεν θα την καλούσε, όχι από υπερηφάνεια, αλλά γιατί για πρώτη φορά χρειαζόταν να είναι με τον εαυτό του. Βγήκε να περπατήσει στην πόλη. Η ιστορία του Αντρές δεν είναι απλά μια προσωπική αφήγηση. Είναι η ιστορία της διαδικασίας που όλοι περνάμε όταν αναγνωρίζουμε την αλήθεια μας, όταν αφήνουμε το παρελθόν μας να μας καθοδηγήσει για να γίνουμε αυτό που πραγματικά είμαστε. Ένας ήσυχος πρωινός άνεμος φυσούσε στο Πάρκε Νασιονάλ στην Αβενίντα Σιρκουνβάλ, καθώς ο Αντρές σταμάτησε και πήρε μια βαθιά ανάσα. Ακούγοντας τα αυτοκίνητα να περνούν γρήγορα πίσω του, ένιωσε για πρώτη φορά κάτι που ποτέ δεν είχε νιώσει πριν. Ησυχία. Πέρασαν μέρες χωρίς μηνύματα από τον ίδιο ή από εκείνη. Στην αρχή πονάει, μετά γίνεται ένα είδος τελετουργίας. Ο Αντρές άρχισε θεραπεία. Πήρε τα ημερολογιά του, μίλησε για τα όνειρά του. Ονειρευόταν τρένα, ατέλειωτους ανελκυστήρες, πόρτες που άνοιγαν σε άγνωστα τοπία. Ο θεραπευτής του, ένας ήρεμος άνδρας με το όνομα Μανουέλ, του εξήγησε ότι το ασυνείδητό του μιλούσε, ότι ήταν έτοιμος να βρει τον εαυτό του. Μια απογευματινή στιγμή, ο Αντρές συναντήθηκε ξανά με την Λουσία τυχαία. Ήταν σε ένα βιβλιοπωλείο στο κέντρο, εκεί που και οι δύο συνήθιζαν να πηγαίνουν. Εκείνη διάβαζε ένα βιβλίο ποίησης και όταν τον είδε, χαμογέλασε με τρυφερότητα. Αυτή τη φορά την κοίταξε διαφορετικά, όχι σαν να ζητούσε αγάπη, αλλά ως ίσος. Τον ρώτησε πώς ήταν. Αυτός απάντησε, «Μαθαίνω να γνωρίζω τον εαυτό μου. Μόλις ξεκινάω». Μίλησαν για λίγα λεπτά. Δεν υπήρχε δράμα. Δεν υπήρχαν ερωτήσεις για το γιατί εξαφανίστηκαν. Υπήρχε απλά παρουσία και ένας ήσυχος αποχαιρετισμός, σχεδόν ιερός. Ο Αντρές δεν ένιωσε κενό. Ένιωσε ευγνωμοσύνη γιατί κατάλαβε ότι όχι όλοι οι έρωτες έρχονται για να μείνουν. Κάποιοι έρχονται για να μας επιστρέψουν στον εαυτό μας. Με το χρόνο άρχισε να γράφει. Δημοσίευσε σε ένα ανώνυμο ιστολόγιο τις σκέψεις του για την ψυχή, τις σχέσεις, το ασυνείδητο. Οι άνθρωποι άρχισαν να το διαβάζουν, να συντονίζονται με τον πόνο του που είχε μετατραπεί. Και εκεί κατάλαβε ένα μάθημα από τον Ιούγκ. Όταν ενσωματώνεις τη σκιά σου, γίνεσαι φάρμακο για τους άλλους.
Μία πρωινή στιγμή, αναζητώντας τα παλιά του τετράδια, βρήκε τη φράση της Λουσία γραμμένη με μπλε μελάνι. «Αυτό που βλέπεις σε μένα είναι αυτό που δεν θέλεις να δεις σε σένα». Χαμογέλασε, γιατί τώρα καταλάβαινε, γιατί τώρα, κοιτάζοντας κάποιον άλλο, δεν το έκανε από το κενό, αλλά από την αναγνώριση του δικού του εαυτού, έτσι, χωρίς να τη δει ξανά, χωρίς να χρειάζεται κλείσιμο, χωρίς τέλειες αποχαιρετιστήριες ιστορίες. Ο Αντρές ήξερε ότι η Λουσία είχε υπάρξει μια αρχέτυπη φιγούρα στο ταξίδι του. Η εκπροσώπηση του άνιμα του εσωτερικού του θηλυκού, δεν ήταν μια ιστορία συμβατικού έρωτα, ήταν μια ιστορία εξέλιξης, μια Jungian ιστορία. Δεν περπατούσε πλέον στην πόλη ψάχνοντας πρόσωπα που του θύμιζαν εκείνη. Περπατούσε αναγνωρίζοντας σε κάθε γωνιά ένα διαφορετικό κομμάτι του εαυτού του. Η Μπογκοτά δεν του φαινόταν πλέον κρύα, του φαινόταν συμβολική. Κάθε δρόμος, κάθε καφές, κάθε σύννεφο πάνω από το Μονσεράτε όλα ήταν σύμβολα, όλα ήταν μέρος του ταξιδιού του. Με την πάροδο των μηνών εμφανίστηκε κάποιος άλλος, κάποιος διαφορετικός. Η ιστορία του μαζί της δεν ήταν επική ή μαγική. Ήταν ήρεμη, αυθεντική, σαφή και γι' αυτό ήταν πραγματική. Γιατί όπως έλεγε ο Γιούγκ, η αγάπη δεν είναι το συναίσθημα του να κατέχεται από κάποιον, είναι ο χώρος όπου και οι δύο μπορούν να γίνουν ελεύθεροι. Και αυτό το έμαθε ο Αντρές, όχι όταν βρήκε το νέο του άτομο, το έμαθε όταν τόλμησε να χάσει αυτό που πίστευε ότι ήταν το πεπρωμένο του. Γιατί το πραγματικό πεπρωμένο, κατάλαβε, ποτέ δεν ήταν εκείνη, πάντα ήταν εκείνος, επιστρέφοντας στον εαυτό του. Η ιστορία του Αντρές δεν είναι μόνο μια προσωπική αφήγηση, αλλά μια ακτινογραφία της ψυχής που έχει αντιμετωπίσει έναν πραγματικό δεσμό, έναν Jungian καθρέφτη σε κίνηση. Γιατί όταν μιλάμε για σχέσεις, δεν μιλάμε μόνο για συναισθήματα, μιλάμε για προβολές, για τραύματα, για συναισθηματικούς καθρέφτες που έρχονται να αναταράξουν όλα όσα δεν έχουμε ακόμα θεραπεύσει μέσα μας. Απ' την αρχή, ό,τι έζησε ο Αντρές με τη Λουσία αφορούσε περισσότερο τον ίδιο παρά εκείνη. Ο Γκάλ Γιούγκ μας δίδαξε ότι αυτό που προβάλλουμε στον άλλο, είτε είναι αγάπη, θαυμασμός, εξάρτηση ή πόνος, είναι ένα ασυνείδητο μέρος του εαυτού μας που δεν έχουμε ακόμα ενσωματώσει. Ο Αντρές δεν ερωτεύτηκε μόνο τη Λουσία, ερωτεύτηκε τη δική του σκιά προβαλλόμενη πάνω της. Όταν η Λουσία του λέει ότι αυτό που βλέπει σε εκείνη δεν είναι παρά η προβολή του, κάνει μια ασυνείδητη πράξη αγάπης, του δίνει την πρώτη ένδειξη για να ξεκινήσει το ταξίδι του προς την ατομικότητα. Είναι σημαντικό για το κοινό μας να κατανοήσει αυτό. Όχι όλοι οι δεσμοί είναι για να μείνουν, κάποιοι είναι για να σε ξυπνήσουν. Πολλοί ρωτούν πώς να καταλάβω αν κάποιος είναι για μένα. Η ψυχολογία της βαθιάς σκέψης απαντά, παρατήρησε τι βγάζει αυτή η σχέση από σένα. Αν ενεργοποιεί την εξάρτησή σου, τους φόβους σου για την εγκατάλειψη, την ανάγκη σου για αποδοχή, τότε δεν είσαι μπροστά σε μια ιστορία πεπρωμένου, αλλά μπροστά σε ένα παλιό σενάριο που η ψυχή σου επαναλαμβάνει για να απελευθερωθεί. Ο Αντρές αρχίζει να θεραπεύει όχι όταν η Λουσία μένει, αλλά όταν εκείνη φεύγει. Γιατί? Διότι εξηγούσε ότι το ασυνείδητο γίνεται συνειδητό μόνο όταν πάβει να ικανοποιεί την άμεση ανάγκη μας. Ο πόνος του χωρισμού ήταν στην πραγματικότητα η αρχή της αφύπνισης του. Όταν ο Αντρές αποφασίζει να μην την αναζητήσει, δεν το κάνει από υπερηφάνεια, το κάνει από την επίγουσα ανάγκη να βρει τον εαυτό του και αυτό είναι βαθιά θεραπευτικό. Πολλοί άνθρωποι αναζητούν απαντήσεις στον άλλον χωρίς να συνειδητοποιούν ότι ο άλλος είναι απλώς ο ενεργοποιητής, όχι η λύση. Εδώ βλέπουμε μία από τις κεντρικές έννοιες του Γιούγκ, το εγώ. Όχι την μάσκα, όχι την κοινωνική ταυτότητα, αλλά το ουσιώδες μέρος του ατόμου που αναδύεται όταν ο άνθρωπος έχει έρθει σε επαφή με τη σκιά του, το τραύμα του, την πραγματική του επιθυμία. Ο Αντρές δεν σταματά να αγαπά. Αρχίζει να αγαπά με διαφορετικό τρόπο προς τα μέσα.
Οι βόλτες του Αντρές στην Μπογκοτά δεν είναι ανούσιες. Είναι συμβολική τελετουργική της ψυχής που αρχίζει να κατοικεί το σώμα της. Στην ψυχολογία του Γιούγκ, οι εξωτερικοί χώροι αντικατοπτρίζουν τους εσωτερικούς χώρους και όταν ένας χαρακτήρας αρχίζει να βρίσκει νόημα στο περιβάλλον του, είναι σημάδι ότι έχει αρχίσει να συμφιλιώνεται με το ασυνείδητό του. Η φιγούρα του θεραπευτή Μανουέλ εκπροσωπεί κάτι πιο βαθύ. Δεν είναι απλά ένας επαγγελματίας, είναι το αρχέτυπο του καθοδηγητή, του σοφού, του εσωτερικού δασκάλου, που εμφανίζεται όταν ο μαθητής, δηλαδή ο Αντρές, είναι έτοιμος να δει αυτό που ποτέ δεν ήθελε να κοιτάξει. Το όνειρο του τρένου, των ανελκυστήρων και των πορτών είναι εξαιρετικά συμβολικό. Στον Γιούγκ, τα τρένα εκπροσωπούν ζωτικούς δρόμους, ψυχικά μονοπάτια, οι πόρτες νέους κατόφλια συνειδητότητας. Το ασυνείδητό του μιλάει και επιτέλους ακούει. Μία σχέση για τον Γιούγκ είναι ένα αρχέτυπο κανάλι αυτογνωσίας και αυτό ακριβώς αντιπροσωπεύει η Λουσία. Δεν είναι η γυναίκα της ζωής του. Είναι η προσωρινή προσωποποίηση του άνιμα, της θηλυκής αρχής, μέσα σε κάθε άντρα που καθοδηγεί την εσωτερική του ανάπτυξη. Η ψυχή ντυμένη με ανθρώπινη μορφή. Όταν ο Αντρές την ξαναβλέπει και δεν τρέμει πια, όταν δεν νιώθει άγχος, όταν μπορεί να την κοιτάξει χωρίς απελπισμένη επιθυμία, έχει συμβεί η ολοκλήρωση. Η προβολή έχει εξαφανιστεί και στη θέση της υπάρχει η αναγνώριση αυτού που έζησε, χωρίς εξάρτηση, χωρίς επιθυμία για κατοχή, από μια θεραπευτική προσέγγιση. Αυτό είναι η αυθεντική θεραπεία. Δεν είναι λύθη. Είναι αποδοχή, δεν είναι περιφρόνηση, είναι υπέρβαση. Ο Αντρές δεν αρνείται αυτό που ένιωσε, το τιμά, αλλά πλέον δεν εξαρτάται από αυτό για να νιώσει πλήρης. Και αυτό είναι το πραγματικό κλείσιμο, όχι το οποίο δίνεται με λόγια, αλλά το οποίο δίνεται με συνείδηση. Ο Έριχ Φρόμ έλεγε ότι η αγάπη δεν είναι ένα εύκολο συναίσθημα, είναι απόφαση, κρίση, υπόσχεση. Στο τέλος, ο Αντρές δεν επιλέγει την αγάπη που συγκινεί, επιλέγει την αγάπη που χτίζει και το κάνει πρώτα με τον εαυτό του. Αυτή η ανάλυση μας αφήνει μία αλήθεια. Δεν είναι όλα όσα λάμπουν πραγματική αγάπη. Κάποιες φορές είναι ένταση, κάποιες φορές είναι συναισθηματική εξάρτηση, αλλά η πραγματική αγάπη είναι αυτή που επιτρέπει και στους δύο ανθρώπους να είναι όλο και περισσότερο ο εαυτός τους. Και αυτό είναι αυτό που ο Γιούγκ αποκαλούσε συνειδητή σχέση. Πολλοί αναρωτιούνται αν πρέπει να μείνουν σε μια σχέση που τους κάνει να αμφιβάλλουν. Ο Γιούγκ θα απαντούσε με μια ερώτηση. Η σχέση αυτή σε φέρνει πιο κοντά στην αλήθεια σου ή σε απομακρύνει από τον εαυτό σου. Αν είναι το δεύτερο, δεν είναι πεπρωμένο, είναι συναισθηματική απόσπαση. Η πιο όμορφη στιγμή της ιστορίας δεν είναι η επανασύνδεση, είναι όταν ο Αντρές γράφει στο ημερολόγιο του «Μαθαίνω να γνωρίζω τον εαυτό μου. Μόλις αρχίζω, γιατί εκεί βρίσκεται όλο το νόημα». Σε αυτήν τη φράση υπάρχει ταπεινότητα, υπάρχει διαδικασία, υπάρχει αλήθεια. Ο Γιούγκ θα έλεγε ότι αυτό είναι το πρώτο βήμα προς την ατομικότητα. Όταν ο Αντρές μετατρέπει τον πόνο του σε λόγια, σε ιστολόγιο, σε μήνυμα, κάνει το πιο ισχυρό που μπορεί να κάνει μια τραυματισμένη ψυχή, να μοιραστεί το φως του, όχι από την τελειότητα, αλλά από την αυθεντικότητα, από το βιωμένο, από το μάθημα που πήρε. Και εκεί γίνεται σύμβολο για τους άλλους. Αγαπητό κοινό, ίσως και εσύ να έχεις περάσει μια Λουσία στη ζωή σου, ίσως ακόμα πονάς. Αλλά η ερώτηση που πρέπει να κάνεις δεν είναι γιατί έφυγε. Η ερώτηση είναι τι μέρος του εαυτού σου ξύπνησε χάρη σε αυτό το άτομο. Τι άρχισες να βλέπεις, τι σου επέστρεψε που είχες χάσει και αν αυτό το άτομο ήρθε μόνο για να σου θυμίσει πόσο αξίζεις και αν δεν επρόκειτο να οικοδομήσεις μία σχέση αλλά να αναδομήσεις τον εαυτό σου. Ο Γιούγκ δεν μιλούσε για ευτυχισμένα τέλη, μιλούσε για ολοκληρωμένες διαδικασίες και μερικές φορές η ιστορία ολοκληρώνεται με ένα αντίο. Αυτή η ανάλυση δεν είναι για να υποφέρεις, είναι για να καταλάβεις, για να πάρεις την ιστορία σου στα χέρια σου
και να σταματήσεις να παραδίδεις τη δύναμή σου σε εκείνους που δεν ήξεραν να σε στηρίξουν, ώστε να μεταμορφώσεις την αφήγησή σου. Διότι, όπως έλεγε ο Ιούγκ, η γνώση του δικού σου σκότους είναι ο καλύτερος τρόπος να διαχειριστείς το σκοτάδι των άλλων, και τώρα θέλω να συμμετάσχεις κι εσύ, να εμπλακείς σε αυτή τη διαδικασία. Αν αυτή η ιστορία σε έκανε να αναλογιστείς, αν ανακάτεψε κάτι βαθύ μέσα σου, άφησε στα σχόλια αυτή τη φράση: «Είμαι έτοιμος να σταματήσω, να ψάχνω έξω αυτό που μόνο μέσα μου μπορώ να βρω». Γράψε την αλήθεια σου, μοιράσου τη διαδικασία σου. Αυτό το κανάλι είναι επίσης ο χώρος σου για μεταμόρφωση. Και αν η αγάπη που ψάχνεις έξω στην πραγματικότητα είναι μια κλίση της ψυχής σου για να στραφείς προς τον εαυτό σου, τι θα γινόταν αν το άτομο που τόσο επιθυμείς δεν ήρθε για να σε συμπληρώσει, αλλά για να σε ξυπνήσει? Έχεις αναρωτηθεί ποτέ αν αυτό που αποκαλείς αγάπη είναι πραγματικά αγάπη ή απλά φόβος να είσαι με τον εαυτό σου? Σκέψου το. Πόσες φορές έχεις ψάξει για κάποιον που να σε κοιτάει όπως δεν σε κοιτάς εσύ ο ίδιος? Πόσες φορές έχεις μπερδέψει την συντροφικότητα με τη σωτηρία? Ο Ιούγκ έλεγε ότι η αγάπη δεν είναι να βρεις τον άλλον, αλλά να βρεις τον εαυτό σου μέσω του άλλου. Τότε σου ρωτάω, ποιο μέρος από σένα ζητάει επίγουσα προσοχή, ενώ εσύ επιμένεις ότι το πρόβλημα είναι ο άλλος? Τι θα γινόταν αν αντί να ψάχνεις για μια αγάπη που θα σε επιλέξει, διάλεγες εσύ να σταματήσεις να εγκαταλείπεις τον εαυτό σου? Τι θα γινόταν αν σήμερα, αυτή τη στιγμή, έκανες μια παύση και έλεγες «Φτάνει, δεν θα φύγω πια από τον εαυτό μου, δεν θα προσπαθήσω να ταιριάξω, δεν θα κυνηγήσω αυτό που δεν συντονίζεται με την αλήθεια μου»? Πιστεύεις ότι είναι δυνατόν να ζήσεις μια αγάπη χωρίς εξάρτηση? Πιστεύεις ότι είναι δυνατόν να αγαπάς χωρίς να εξαφανίζεσαι μέσα στον άλλο? Μπορείς να φανταστείς μια σχέση όπου να είσαι ελεύθερος χωρίς φόβο, ευάλωτος χωρίς ντροπή, αυθεντικός χωρίς τιμωρία, γιατί πίστεψες ότι αυτό είναι υπερβολικό? Είσαι διατεθειμένος να μείνεις με τον εαυτό σου αρκετά για να τον γνωρίσεις πριν παραδοθείς? Είσαι διατεθειμένος να σταματήσεις να τρέχεις πίσω από κάποιον που δεν σε βλέπει, για να αρχίσεις να κοιτάς εσύ τον εαυτό σου με καινούρια μάτια, με αγάπη, χωρίς όρους, με την τρυφερότητα που περίμενες τόσες φορές από έξω? Έχεις αναρωτηθεί από πού προέρχονται οι επιλογές σου για αγάπη? Είναι συνειδητή απόφαση ή μια επανάληψη με άλλο πρόσωπο? Το άτομο που τόσο επιθυμείς σε βλέπει πραγματικά ή απλά επικυρώνει ένα πληγωμένο μέρος από σένα, σε χτίζει ή σε σβήνει? Αν σήμερα δεν φοβόσουν, ποιον θα άφηνες? Ποιον θα σταματούσες να περιμένεις? Ποια αλήθεια θα επέτρεπες να πεις? Σε ποια μοναξιά θα άνοιγες την πόρτα? Όχι σαν τιμωρία, αλλά σαν δασκάλα. Και αν η ιστορία της αγάπης σου δεν ήταν να βρεις κάποιον, αλλά να βρεις εσύ τον εαυτό σου, ώστε όταν έρθει αυτό το άτομο, να μην χρειάζεται να σε σώσει, να μην χρειάζεται να σε συμπληρώσει, αλλά απλά να γιορτάσει μαζί σου ό,τι ήδη είσαι. Πώς θα άλλαζε ο τρόπος που αγαπάς? Δεν νομίζεις ότι ήρθε η ώρα να γράψεις μια καινούρια αφήγηση, μια που να μην πηγάζει από την ανάγκη, αλλά από την επιλογή? Μια όπου εσύ δεν κρύβεσαι πια από φόβο να χάσεις, αλλά δείχνεις γιατί ξέρεις τι αξίζεις. Ίσως το πεπρωμένο δεν είναι ένα άτομο. Ίσως το πεπρωμένο είσαι εσύ που ξυπνάς. Και από εκεί, από αυτή την πλήρη αλήθεια, οποιαδήποτε αγάπη έρθει θα είναι αντανάκλαση, όχι καταφύγιο. Θα είναι επέκταση, όχι δικαιολογία. Θα είναι επιλογή, όχι ανάγκη. Αν αυτό το βίντεο έχει κινήσει κάτι μέσα σου, αν έχει φυτέψει μια ισχυρή ερώτηση, αν υπήρξε φως μέσα στη διαδικασία σου, σε προσκαλώ να αφήσεις στα σχόλια αυτή τη φράση. Η αληθινή αγάπη ξεκινά όταν σταματώ να τρέχω από τον εαυτό μου. Γράψ' το με πεποίθηση, γράψ' το σαν δήλωση, γράψ' το γιατί κατάλαβες ότι η ζωή σε καλεί να σταματήσεις να ψάχνεις έξω ό,τι ανθίζει μόνο μέσα σου. Ευχαριστώ που έμεινες μέχρι το τέλος. Ευχαριστώ που επέλεξες αυτό το χώρο για να θεραπευτείς, να μεγαλώσεις και να σκεφτείς.
Εδώ στο ψυχολογικά αναστοχαστικό δεν μιλάμε μόνο για αγάπη, μιλάμε για συνείδηση και από εκεί μπορούμε να ξαναχτίσουμε τα πάντα. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο, όπου θα συνεχίσουμε να αγγίζουμε την ψυχή με λόγια, με αλήθεια, με